Φίλες και φίλοι του Λίμπερο 107,4, καλησπέρα σας. Μόλις έχει ξεκινήσει η πρώτη εκπομπή της εβδομάδος, η ραδιοφωνική μαρμίτα, με Ζάχο Γρηγοριάδη Ντρούλιν και Τάσο Τρέγια Ιατρόπουλο. Καλησπέρα Τάσο. Καλησπέρα, καλησπέρα Ζάχο, καλησπέρα και σε όλους καλούς μας φίλους ακροατές της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα. Εδώ, αρχή εβδομάδος, καλή εβδομάδα να πούμε σε όλους τους φίλους μας. Θα είμαστε μέχρι και τις 10, όπως σημαίνει εδώ και 3 και πλέον χρόνια, 4η χρονιά εδώ με το φίλο μου τον Ζάχο. Σας κρατάμε συντροφιά, μας κρατάτε και εσείς πολύ όμορφη παρέα, με τις ατάκες σας, με τα θεματάκια σας, με τις κόντρες μας, τους καυγάδες μας, την καζούρα μας, τα χαμόγελά μας, εδώ θα είμαστε. Αυτό θα κάνουμε και σήμερα. Βέβαια θα έχουμε και τον Παρα 25. Παρα 25 θα βγει ο Παρα 25 για να μιλήσει, από ό,τι μου είπε, για το μπάσκετ, αλλά και είχε παιχνίδι και ποδοσφαίρου ο Ηρακλής, έτσι. Είχε παιχνίδι. Και όχι μόνο είχε. Τι έκανε. Έχει την τερμπάρα ο Ηρακλής Παουγκουτά. Έτοιμη η αρμάδα του Παύλο Γκαρσία να αλώσει το καρτατζόβιο. Να σπάσει την κατάρα. Εγώ θα το πω. Πρέπει να είμαι τίμιος. Ναι. Βέβαια εσύ ζεις σε πελάγιο ευτυχίας, γιατί επιτέλους ένα όνειρό σου οπαδικό έχει ήδη πραγματοποιηθεί. Είναι στον ΠΑΟΚ στη Β' Εθνική. Ναι. Στον ΠΑΟΚ στη Β' Εθνική. Και μπορώ να πω ότι προσδοκώ και να τον δω και σε πιο χαμηλά. Να δούμε. Αυτά είναι. Έσχος. Ευσεβής πόθη. Έσχος. Ντροπή. Drop. Έχουμε θεματάκια. Έχει εθνική, έχει μπάσκετ, έχει β' εθνική, έχει Σαββατοκύριακο, ξαναξεκινάει το πρωτάθλημα, έτσι. Ξαναξεκινάει. Βέβαια, έχει πολλά. Έχει πραγματάκια, έχει πραγματούδια. Επαναλαμβάνω, μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα θα έχουμε και τον Στέφανο να μας πει την άποψή του και για το παιχνίδι του μπάσκετ και για το ποδοσφαίρου. Στην ταινία. Ποια? Ήταν και στην ταινία, λέω. Ήταν στην ταινία, θα μας πει. Εγώ το Σάββατο μας είπε πραγματάκια για την ταινία, τον έβγαλα. Εκεί πέρα ήταν ο άνθρωπος. Του είπα ότι εσύ λες ότι δεν πιστεύεις ότι είναι στην ταινία. Του τα είπα όλα αυτά. Να ξέρεις, δεν μπορώ να λέω ψέματα. Ευχαριστώ στον αέρα ήσουν εσύ. Πρώτος έβγαλα, δεύτερο έβγαλα τον Στέφανο το Σάββατο, έτσι. Ναι. Οπότε θα υπάρξει εκεί πέρα μια διευκρίνηση το ποιος λέει έτσι την αλήθεια από τους δύο και ποιος δεν λέει. Έτσι, να δούμε. Ρε παιδί μου, είναι σημαντικό και αυτό. Θα τον έχουμε. Γνωστός κατασκευαστής ψεμάτρα, αλλά τέλος πάντων, για να δούμε τον κύριο Σωτηρόπουλο, ο οποίος τον είδα τσατισμένο στα γραφόμενα του. Θα μας τα πει καλύτερα. Αυτά, λοιπόν. Εγώ δεν θα πάρω θέση. Ήταν μια αναμέτρηση ανάμεσα σε δύο ομάδες της πόλης μας. Ναι. Εγώ το είδα το μάτς, μου άρεσε. Εσύ είχες πει κιόλας, θυμάμαι ότι μου είπες, δεν το ξέρει ο κόσμος, μου έστειλες, μιλήσαμε τηλεφωνικά, τι μου είπες και πόσο δίνει να δω ότι θα κερδίσει ο Άρης πάνω από 10 πόντους. Έτσι. Ναι. Πίστευα ότι θα κερδίσει ο Άρης, βέβαια δεν ήξερα ότι δεν έπαιζε ο Χάλαντ. Τα έλεγα. Αλλά θεωρούσα ότι θα τον κέρδισε ο Ερακλή, αλλά αποδείχθηκε σκληρό καρύδι ο Ερακλής. Βέβαια, ήταν ντερμπάρα. Έπαιξε πάρα πολύ καλό μπάσκετ. Και νομίζω ότι αυτοκτόνησε μόνος του στο τέλος. Όταν έχεις 6 πόντους προβάδισμα. Και την μπάλα. Και την μπάλα. Θέλει ένα 37. Όχι, λιγότερο. Σουτάρεις για τρίποντο. Δηλαδή να πας στους 9. Δεν το βάζεις. Μετά σε ισοφαρίζει ο Άρης και παράταση και γεια σας. Εντάξει. Οι μερικές ήττες είναι σκληρές. Δηλαδή και αυτοί με τον Ολυμπιακό τώρα που κάνανε. Εντάξει, τώρα πέρα από την καζούρα, τεράστιο άθλο κάνανε οι άνθρωποι, έτσι, με μια ομάδα που είναι 20 φορές, 30 φορές πάνω το μπάτι του Ηρακλή και του ΠΑΟΚ. Έπρεπε να κερδίσουν. Τους σοβαρίσανε και δεν τους δίνει το φάουλ. Δώσε το φάουλ, ρε. Ναι. Δώσε το φάουλ, γιατί να χάσει και ο Ολυμπιακός, δεν το κατάλαβα. Ρε. Έχει παράπονο η Ηρακλή και από τη διαιτησία χθες, θα πω και εγώ την άποψή μου, θα πει και όχι ασύλληπτα. Α, για χθες δεν ξέρω. Εντάξει, κάποιες τεχνικές ποινές τις έδιναν αρκετά εύκολα. Πιτσίλικες και τα λοιπά εκεί η παρέα τους. Ωραία, θα τα πούμε και αύριο. Και στον Άρη έτσι δίνανε εύκολα, όχι μόνο για τον Ηρακλή. Και στον Άρη έδωσαν, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα τα συζητήσω. Ω, τι είναι εδώ, λέω. Τώρα το βλέπω, λέει μπασκετμπολίστας, ο 17χρονος γιος του Λιαδέλη. Πάντω, μπασκετμπολίστας. Και έχει ένα πολύ ωραίο, έτσι, μια πολύ ωραία φωτογραφία που βλέπω τον Λιαδέλη, τη Σαμπρίνα και τον. Και όταν ήταν πιτσίρι και όταν ήταν παιδάκι. Καταλαβαίνεις για ποιο λόγο βλέπω τη φωτογραφία, έτσι. Τους ξέρανε ο Μήτροβιτς και το βαρετογκόρο, Σέρβος. Ναι. Ξέρανε, πάει το Σάντος, τον έβαλε φωτιά
αρπάστηκαν με τον Ρονάλντο, μετά δεν του έδωσε το χέρι με τον Ζόρι, του έδωσε το χέρι ο Ρονάλντο στο Σάντος. Για ποιο λόγο αυτό? Από ό,τι μαθαίνω ψάχνουν αντικαταστάτη του Σάντος στην Εθνική Πορτογαλίας. Άρχεται στον ΠΑΟΚ δηλαδή ο Σάντος, έτσι. Στον ΠΑΟΚ Β, με τον Καρσία, βοηθός τον Καρσία μπορεί να έρθει. Καλό. Λοιπόν. Και δεν τον παίρνετε εσείς? Δεν άκουσες στο Μπουγάτσα, αφού υπάρχει ο στρατηγός σου λέει. Έχει περάσει από όλες τις μεγάλες ομάδες ο Σάντος. Ναι, εκτός ναι, συγγνώμη. Εκτός αν δεν ήσουν να πάρουν, χθες ήσουν πάρουν νομίζω, έτσι. Ήσουν να πάρουν. Τέτοιο πάρτι να μην ήμουν παρών εγώ γίνεται. Ναι, ακριβώς. Είδες πώς αποκαλούσε τον Μάτζιο. Το Μάτζιο ο Μπουγάτσας τον έλεγε ο στρατηγός. Απόστολος Μάτζιος. Όχι, είναι ήσυχος. Εντάξει, τώρα αποφύγει. Κοίταξε τώρα, ο καθένας είναι δικαίωμά του να το βλέπει όπως θέλει. Δεν το συζητάμε. Σεβαστό. Δεν το συζητάμε. Σεβαστό. Άλλωστε, εγώ το Μάτζιο. Εντάξει, μπορεί να βρω πολύ στον άλλο άνθρωπο, αλλά είναι σοβαρός έτσι. Δεν είναι κανένας καραγκιουζάκος. Αν μη τι άλλο, μια σοβαρότητα εκπέμπει ο άνθρωπος. Αυτό είναι δεδομένο. Τώρα για την αξία του την προπονητική, νομίζω. Στο τέλος της θητείας κάθε ομάδος, τότε κάνεις έναν απολογισμό και βλέπεις τα θετικά, τα αρνητικά και λες είχε θετικό ή αρνητικό πρόσημο. Έτσι νομίζω γίνεται. Εγώ τώρα δεν το πω για το Μάτζιο, για όλους το λέω πάντα. Αφήστε τον προπονητή να κάνει τη δουλειά του. Μόνος του. Μην ανακατεύεστε. Ο πρόεδρος είναι για να χώνει λεφτά, να έχει την ομάδα οικονομικά τακτοποιημένη. Ο τεχνικός διευθυντής είναι για να φέρνει παίκτες, να διώχνει παίκτες, να κάνει τις υποθέσεις των συμβολέων. Ο προπονητής είναι για να κουτσάρει την ομάδα. Αυτός ξέρει πού χωλαίνει η ομάδα αγωνιστικά, αυτός ξέρει ποιος θα βάλει, αυτός βλέπει την προπόνηση ποιος είναι ο καλύτερος. Αφήστε τους προπονητές να κάνουν τη δουλειά τους. Μην χώνεστε. Ωραία. Ανάμεσά τους. Είδαμε και τα καλά του ΠΑΟΚ. Επειδή... Βγήκε ο Γιωργάκης, όχι φέρε το Στόχ, όχι φέρε τον. Πώς το λένε τον άλλον, τον Μίστερ 1,5 εκατομμύριο τον Χατσερίδη. Όχι φέρε τον ένα, όχι φέρε τον άλλον. Πατάτες με κοιμά. Και επειδή αυτή τη στιγμή βλέπω ότι είναι σε εξέλιξη το match basket της ΑΕΚ με τη Ρίγα, λίγο πριν το ημίχρονο 1,5 λεπτό είναι 37-33, συγκλονίζει αυτό που έπαθε ο μπασκετμπολίστας της ΑΕΚ, έτσι όπως το λένε ο Γελοβάτς. Τον κάνω λάθος ή όχι? Λιποθυμικό επεισόδιο, εγκεφαλικό έπαθε. Εγκεφαλικό έχει πάθει. Αλλά ευτυχώς ελαφρύ. Ναι, συγκλονίζει αυτό το πράγμα. Είναι ελεγχόμενη η κατάσταση από ό,τι λένε. Ναι, εντάξει, είναι συγκλονιστικό μόνο σαν άκουσμα, έτσι. Ένας αθλητής να πάθει. Καλά, το συζητάμε. Μια παγωμάρα την τρως με το που ακούς. Αθλητής. Αλλά τόσοι αθλητές στην καθημερινότητα όλο και κάτι θα ακούσει, ρε φίλε. Δυστυχώς. Εντάξει, συνέχισε. Δεν τα ακούγαμε. Θα σου πω γιατί. Γιατί δεν είχαμε και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν είχαμε το ίντερνετ, δεν είχαμε τα κινητά. Δηλαδή, τώρα στο κινητό σου έχεις τα δεδομένα, ναι, όπου και να είσαι. Έρχεται η ειδοποίηση από το ένα το site, από το άλλο το site. Τι έγινε, τι δεν έγινε. Άλλο λέω, ποιος τράκαρε, ποιος χτύπησε, ποιος προκλήθηκε, ποιος κέρδισε, ποιος έχασε. Χαμός. Άλλο λέω, συνήθως κάποια τέτοια πραγματάκια είμαι καρδιά, βέβαια άλλο εγκεφαλικό, άλλο καρδιά, έτσι, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Συνήθως για ποδοσφαιριστές μιλούσαμε επί το πλήστον και υπήρχε έτσι ένα κατηγορό σε εισαγωγικά το κατηγορό ότι πλέον οι ποδοσφαιριστές, ιδιαίτερα αυτοί που είναι σε υψηλό επίπεδο, παίζουν πάρα πολλά παιχνίδια το χρόνο και η UEFA, η FIFA τέλος πάντων σου τα αυξάνει τα παιχνίδια αντί να σου τα μειώσει. Και υπήρχε έτσι ένα κατηγόρο, όπως το είπα προηγουμένως. Εδώ μιλάμε όμως για έναν μπασκετμπολίστα και μάλιστα τώρα ο Γέλοβατς, δεν ξέρω ούτε ηλικία, τώρα μπορώ να υποθέσω. 32 χρονών είναι ο άνθρωπος. Πόσο είναι, 32, έτσι. Σέρβος, ναι. Ναι. Τέλος πάντων, είναι σοκαριστικό όταν ακούς τέτοιο πράγμα για αθλητή, ιδιαίτερα για κάθε άνθρωπο είναι σοκαριστικό. Πολύ περισσότερο όταν ακούς για έναν αθλητή. Ωραία, τι να πούμε, τα καλύτερα να το ευχηθούμε τον άνθρωπο, να το ξεπεράσει. Εννοείται. Και να είναι καλά. Είναι εκτός κινδύνου, να πούμε. Είναι εκτός κινδύνου, βρίσκεται βέβαια υπό παρακολούθηση ο άνθρωπος. Αισθάνθηκε μία αδιαθεσία, έκανε αποκατάσταση Ζάχο στο γυμναστήριο στα Άνω Λιώσια. Mm-hmm. Αισθάνθηκε μία αδιαθεσία ο άνθρωπος και έπαθε λιποθυμικό επεισόδιο στο νοσοκομείο και διέγνωσαν ελαφρύ εγκεφαλικό. Ευτυχώς βρίσκεται εκτός κινδύνου, να είναι γερός ο άνθρωπος, νεότατος είναι, πιστεύω θα το αντιμετωπίσει και θα είναι όλα καλά. Σκέφτεσαι να γινόταν αυτό εν ώρα παιχνίδιου, έτσι?
τι θα γινόταν, γιατί πανικός. Καλά, είδαμε και στον Άρη, στο Παλέτε, να μάθει τι έγινε. Ναι, αυτό ήταν με φιλάθλο βέβαια εκεί πέρα και να είναι καλά ο άνθρωπος, ο γιατρός που ήταν, δεν ξέρω γιατρός τι ήταν, ο άνθρωπος νομίζω γιατρός, έτσι, που ήταν στο γήπεδο και τους τη ζωή. Νομίζω του γύρισε η γλώσσα, αν διάβασα καλά. Και το άνθρωπος τον έσωσε, έτσι. Ναι, ναι, κάτι έγινε τώρα εκεί. Τον έσωσε. Βέβαια, το είδα στο Instagram. Στη σελίδα που έχει στο λογαριασμό του Λίμπερο στο Instagram, εκεί που φιλοξένησε τον γιατρό ο κύριος Λαγογιάννης με τον Μεσχέ Τσαλτίδη στην εκπομπή τους. Και άκουσα λίγο ένα απόσπασμα, αλλά δεν πρόλαβα, γιατί πολλές δουλειές σήμερα. Λάβω με το ζόρι. Και πολύ. Το βλέπω φωτογραφία τον άνθρωπο, πολύ γυμνασμένος, μέσα από γυμναστήριο τον βλέπω. Λοιπόν, πώς λέγεται, να δεις, κάτσε να δεις. Χριστόφορος Μουρατίδης, έτσι. Μπράβο. Η μάχη της ζωής που έδωσε ένας φίλος στο ΑΡΤ και την κέρδισε χάρη στο Χριστόφορο Μουρατίδη. Μίλησε στην εκπομπή Μπαλαντέρ. Τι είπε ο κύριος, είναι σημαντικό. Καθόμουν σε επίσημους. Ναι, όντως ήταν δίπλα στον Άκη Μάτζη. Τον είδα σε κάποια στιγμή. Σε κάποια φάση ακούσαμε φωνές και γυρίσαμε να κοιτάξουμε πίσω. Διακρίνω ότι κάποιος προσπαθούσε να κάνει κάρπα μέθοδο σε ένα φύλαθρο που ήταν κάτω. Το επόμενο δευτερόλεπτο ήμουν από πάνω του. Τα πόδια μου με πήγαν εκεί. Είδα το πρόσωπό του μελανιασμένο και τα χείλη του. Αμέσως έκανα αυτό που έπρεπε για να τον κρατήσουμε ζωντανό. Ήρθαν οι άνθρωποι του Άρη, αλλά και μερικοί ακόμα από την κερκίδα που ήταν γιατροί. Δεν βρήκε τις αισθήσεις του, αλλά ανέπνεε. Εκείνη την ώρα δεν σκέφτεσαι, απλά πράτησε. Όταν έβγαλα το δάχτυλό μου μέσα από το στόμα του, ζήτησαν αντισηπτικό. Λουστήκαμε με αυτό, λέει, γελάει εδώ. Πρέπει να προσέχουμε γενικά, αλλά όλοι το ίδιο θα έκανα στη θέση μου. Τρίτη φορά σώζω άνθρωπο που του γύρισε η γλώσσα. Ήταν στη Σουηδία σε δύο αγώνες που πήδεξα μέσα στο γήπεδο για να βοηθήσω. Χρειάζεται ψυχραιμία σε αυτές τις στιγμές. Αυτό είναι σημαντικό που λέει για την ψυχραιμία, γιατί θυμόμαστε όλοι πάλι με τον παίκτη της Εθνικής Δανίας, έτσι. Το πώς ήταν πραγματικά, λες και μπορεί να το είχαν κάνει και προπόνηση που λέμε, πώς αντέδρασαν οι συμπαίκτες του, έτσι. Και όλοι γενικότερα στο γήπεδο εκείνη την ημέρα. Είναι αυτό που λέει, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ψυχραιμία σε αυτές τις στιγμές, γιατί παθαίνουμε όλοι λίγο πολύ ένα πανικό, τον παθαίνουμε. Αυτός ο άνθρωπος το έχει ξανακάνει. Ο γιατρός είναι εξοικειωμένος με τέτοιες καταστάσεις και μπορεί να έχει την απαραίτητη ψυχραιμία και το καθαρό μυαλό για να σώσει μία ζωή. Εμείς δεν είμαστε εξοικειωμένοι δυστυχώς με τέτοιες καταστάσεις. Πρόσεξε. Και δεν ξέρω πώς θα αντιδράσουμε. Τυχερός ο άνθρωπος μες στην ατυχία του που ήταν εκεί κοντά του. Αυτός ο καλός, εξαιρετικός γιατρός και άνθρωπος. Δεν είναι, εδώ, stop, σε διακόπτω. Δεν είμαι σίγουρος ότι είναι γιατρός, δεν βλέπω πουθενά ότι γράφει γιατρός. Δες όμως τι λέει. Είμαι 59 χρονών, έχω εγγόνια, αλλά γυμνάζομαι και προσέχω τη διατροφή μου. Αν το δεις φωτογραφία, 50 δεν τον κάνω, έτσι. Κάπου εκεί τον κάνω. Αλλά έχω εγγόνια, λέει, γυμνάζομαι και προσέχω τη διατροφή μου. Ασχολούμαι χρόνια με τη χειροπρακτική. Δεν είναι γιατρός. Αλλά προφανώς. Γύρισα μετά από χρόνια στο Κελκές και ετοιμάζω μια ωραία κλινική. Δεν ξέρω τώρα. Εντάξει. Είναι, δεν είναι. Ας σου πω τώρα κάτι. Είναι και πώς θα σου τα φέρει μια και η τύχη, ρε φίλε. Ήξερα εγώ θηρία πεζοναύτες, να πούμε, αλεξιπτουσιστές, οϊκάδες και τα λοιπά, 55, 60. Ξαπλώθηκαν οι άνθρωποι στα καλά καθόμενα. Μια ανακοπή για σας. Εντάξει, ναι, άμα είναι με την καρδιά. Η καρδιά... Είναι και πόσο έχει το καντήλι σου λαδάκι μέσα, ρε φίλε. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, πιάσαμε τώρα. Εντάξει. Ευθεριάτικα τέτοια κουβέντα. Να είναι γερός ο άνθρωπος. Μπράβο, χίλια μπράβο στον κύριο Μουρατίδη, είπαμε. Ναι. Μουρατίδης. Κάτσε να δω το όνομά του να το πούμε. Είναι σημαντικό. Μπράβο. Χριστόφορος Μουρατίδης και συγχαρητήρια, την να πούμε και μακάρι αχρίαστος να είναι, αλλά μπράβο του και ο άνθρωπος τώρα που ζει. Ζει χάρη σε αυτόν τον άνθρωπο και είναι τυχερός που ήταν εκεί. Λοιπόν, πάμε λίγο στα άλλα. Είχαμε και μάτς εθνικές, έτσι μην το ξεχνάμε. Εμείς μπορεί να ήμασταν και κάναμε την εκπομπή στο YouTube. Το ψιλοβλέπαμε και λίγο το ματσάκι, έτσι. Λοιπόν, βέβαια. Ρίχναμε και λίγο καμιά κλεφτή ματιά. Εντάξει, σίγουρα δεν μπορούμε να έχουμε πλήρη εικόνα, αυτό είναι δεδομένο. Εγώ αυτό που μου έχει μείνει λίγο από το παιχνίδι είναι ότι στο τέλος άνετα θα μπορούσε να γίνει 1-2. Χάσαν 2-3 ευκαιριούλες οι άλλοι, με αποκορύφωμα μία εκεί στο τέλος που πέρασε και τον τερματοφύλακα 1-2 φορές. Καθυστέρησε να πλασάρει, δεν πλάσαρε αυτός ο Γεωργιανός. Γεωργιανός, καλό αυτό. Ο Κοσοβάρος, λοιπόν, και έμεινε το παιχνίδι 1-1. Ένα αποτέλεσμα που είναι ψιλοντροπή, έτσι. Ψιλοντροπή, να μην πω χοντροτροπή.
Για μην γίνουμε και, ξέρω εγώ, γίνουμε και Βραζιλία, δεν γίναμε, δεδομένο αυτό. Εντάξει, αλλά... δεν είχε και τόσο μεγάλο κίνητρο η Εθνική, είχε αποκλειστεί. Και στο πρώτο μάτς είχε, κίνητρο όμως και δεν κερδίσαμε νομίζω το Κόσοβο. Δεν νομίζω, νομίζω είχε, φέραμε και στο πρώτο μάτς, έτσι που είχε. Εντάξει, Ζάχο, δεν είναι και δεν διανύει και τις καλύτερες ημέρες αγωνιστικά η Εθνική. Αυτό λέω, το ίδιο λέμε. Το ίδιο εντάξει, λέμε. Τώρα μας βέβαια, εγώ στεναχωρέθηκα, εγώ ήθελα την Ισπανία να την κερδίσουμε για να έχει ενδιαφέρον βέβαια και το μάτς και το χθεσινό. Γιατί θα είχε τεράστιο ενδιαφέρον αν κέρδιζε η Ελλάδα την Ισπανία, βάζει μπουλό του στον όμιλο. Κατάλαβες. Θα γινόταν χαμός μεγάλος μετά. Δεν τα κατάφερε δυστυχώς, εντάξει. Κατώτερη των προσδοκιών, ανώτερη ομάδα η Ισπανία, δεν το συζητάμε. Τέλος για την Εθνική, πάει το Μουντιάλ. Βέβαια δεν μπορεί να μην πάει η Εθνική η δική μας, αλλά πάει η Εθνική Σερβίας εδώ οι γειτονές μας. Με τον Αντρία Ζήκοβιτς να ξεκινάει χθες την 11η αντίπαλος του Ρονάλντο. Έτσι, να ξέρετε δηλαδή και τι παίκτης έχει ο ΠΑΟΚ. Αντίπαλος με το μεγαλύτερο ποδοσφαιριστή του κόσμου έπαιζε χθες. Καλά, δεν, δεν το επέλεξε ο Ρονάλντο, η κληροτίδα το επέλεξε να είναι αντίπαλη. Δεν είναι όχι, εγώ δεν είπα ποιος το επέλεξε. Εγώ λέω ότι έπαιζε αντίπαλο του ΠΑΟΚ. Ναι, ο μεγαλύτερος είναι ο τέτοιος. Παρότι παίζει τη μάτσα, ο μεγαλύτερος είναι ο Μέση. Καλός κακός εικόνα των πραγμάτων. Ωραία. Ο δεύτερος μεγαλύτερος. Ναι, ναι, ναι. Οι δύο μεγαλύτεροι τα τελευταία 20 χρόνια είναι αυτοί. Δεν θα τα χαλάσουμε το Βρεζάχο μου, δεν θα τα χαλάσουμε. Αφού σου λέω ότι είναι ο μεγαλύτερος, οι δύο μεγαλύτεροι. Εντάξει, δεν θα τα χαλάσουμε. Οκ, οι δύο μεγαλύτεροι. Θα σου χαλάσω εγώ το κατήρι τώρα, νομίζεις. Δεν λέω κάτι παράλογο. Αγόρι μου, καλώς το γούρι μου. Με το που είδες και κάναμε κουβί, πήρε double power τον πρωτοκόλλο. Εγώ το ξεχνάω αυτό. Εγώ εκτιμάω, σέβομαι καταστάσεις. Σωστά. Σε 34 χρόνια, σε 34 χρόνια που θα είσαι 84 θα πάρει και το επόμενο. Για προχώρα. Ποιος θα πάει, ποιος θα είναι 84, εσύ θα είσαι 84, εγώ θα είμαι 81. 47 είσαι ρε τρέγια, πώς γίνεται αυτό δηλαδή. Σε 30 χρόνια δεν είπες. 34. Α, 34. Α, δύο έχουν περάσει σε 32, 83. Τέλος πάντων. Γιατί το βάει 34 από το 85 μέχρι τώρα. Ναι ρε παιδί μου, θα ξακάνεις 34. Και γιατί δεν βάζεις από το 75 μέχρι το 85 που έκανα 10 χρόνια. Όχι, τώρα βάζω, από το προηγούμενο. Ό,τι θέλω βάζω. Εσύ θα μου πεις θα βάλω ρε τρέγια. Εντάξει ρε φίλε, ό,τι θες βάλει. Μια ωραία φωτογραφία, βέβαια είναι τέλος πάντων χιουμοριστική, δεν θα στη δείξω γιατί είναι κατά της ομάδας μου, οπότε δεν θα στη δείξω. Λοιπόν, για προχώρα γιατί... καλά, θα σε στείλουν σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Κάτι τέτοια σας στέλνουν οι συνοπαδοί σου. Λοιπόν, για εθνική είπες. Για εθνική είπαμε. Ναι. Για τη μεγάλη πρόκληση των Σέρβων είπαμε του Αντρία Ζήκοβιτς. Όντως. Ο οποίος ήταν στην 11η, να πούμε έτσι. Στα χασομέρια μπήκε τον γκολ, έτσι. Και επειδή στα χασομέρια και τους ξέρανε κάτω. Και επειδή διάβασα. Ξέρεξε κάτω, να πούμε. Διάβασα το μεσημέρι αυτός που. Πώς λέγεται, Μίτροβιτς. Πώς λέγεται ο ποδοσφαιριστής. Ο Μίτροβιτς. Ναι, ναι. Ο οποίος σκόραρε χθες και έδωσε την πρόκληση, έτσι. Όχι στην ουσία. Στην πραγματικότητα έδωσε την πρόκληση στην Ιουγκοσλαβία. Στην Ιουγκοσλαβία, εμείς τη λέμε. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Στη Σερβία. Λοιπόν, ήταν αυτός που πέρσι έχασε το πέναλτι και χάσανε το εισιτήριο για το Euro. Έτσι, πώς θα φέρνει η ρημάδα η ζωή που λέμε. Πέρσι, δηλαδή, σίγουρα θα άκουσε πάρα πολλά κοσμητικά επίθετα, χάνοντας το πέναλτι με τη Σκωτία και στην ουσία αφήνοντας τη Σερβία εκτός Euro. Και τώρα βάζει τον γκολ στα χασομέρια και ξεραίνει, όπως είπε σωστά και εσύ, ολόκληρη Πορτογαλία. Και τώρα πώς λέμε, από το Εστορίλο ο Καρπουζάς θα παίξει, όπως τον λέγατε εσείς, θα παίξει μπαράς, μάλλον όπως είπες και με τον Ρονάλντο. Ναι, εντάξει, θεωρώ ότι θα πάει η Πορτογαλία. Ο τέος προπονητής, δοξασμένος και μεγάλος, Έκτορ Ραούλ Κούπερ. Οδηγεί το Κονγκό στο Μουντιάλ. Ναι, αλλά δεν ξέρεις την κάφα έκανε. Τι έκανε ο Κούπερ. Και μένει εκτός Μουντιάλ το Κονγκό. Γιατί τι έκανε, έβαλε τιμωρημένο. Υπέπεσε σε μεγάλο λάθος που ενδεχομένως κατά μεγάλο ποσοστό να κοστίσει τη συμμετοχή του Κονγκό στο Μουντιάλ. Οδήγησε λοιπόν το Κονγκό στα μπαράδια του Παγκόσμιο Κύπελλο του Κατάρ. Ναι. Αλλά μια κάφα μπορεί να στερήσει το όνειρο από την ομάδα του. Τι έκανε. Λοιπόν, τώρα θα σου πω. Ο πρώτος προπονητής του Άρη έκανε 4 αλλαγές σε 4 διαφορετικά χρονικά σημεία αντί για 3 αλλαγές που λέει ο παραδεισμός. Α, ναι. Κέρδισε το Κονγκό 2-0 επί του Μπενίν. Αυτό το αποτέλεσμα σφράγιζε την πρόκριση για τα μπαράζ, για το Κονγκό. Το Μπενίν όμως δεν άφησε να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία.
σαν άλλος Ολυμπιακός. Έκανε ένσταση δηλαδή. Κατέθεσε ένσταση, την οποία όπως φαίνεται θα κερδίσει και το Κονγκό χάρη τη δυνατότητα να διεκδικήσει την πρόκρισή του σε τελική φάση μουντιάλ για πρώτη φορά μετά το 1974 και ισανότερα κύριε Έκτορ Ραούλ. Έχει ο κάθε προπονητής έχει τρεις διακοπές μπορεί να κάνει, έτσι, και σύνολο πέντε αλλαγές. Έτσι είναι, και έκανε τέσσερις. Εντάξει. Α, τον πάρει ένα τηλέφωνο ο Άγγελος Αναστασιάδης να του πει τι θα κάνει από εκεί πέρα. Τι να πω. Όντως θα είναι. Εντάξει. Να, αυτό πάει τώρα αυτό που λέγαμε συνέχεια και σχολιάζουμε και με τον Στέφανο, έτσι. Το αποτέλεσμα μέσα στον αγωνιστικό χώρο εδώ τώρα είναι λάθος. Είναι λάθος τώρα, θα σου πει άλλος, επηρέασε αυτό το αποτέλεσμα. Άντε τώρα απάντησε, για απάντησε. Το επηρέασε αυτό δεν το αποτέλεσμα. Δεν επηρέασε το αποτέλεσμα, αλλά ό,τι πει ο νόμος. Δεν το ξέρεις αν το επηρέασε, γιατί αν ο τέταρτος που έβαλε, που δεν είχε το δικαίωμα η τέταρτη αλλαγή, αν ο τέταρτος έβαλε γκολ ή την ασίστ και με αυτό το γκολ πέρασε, τι γίνεται. Αλλά επηρέασε. Ο τέταρτος μπορούσε να βάζει και αυτό το γκολ. Δεν έχει σχέση. Ή να έκανε λάθος πάσα. Δεν έχει σχέση αυτό. Yeah. Δεν έχει σχέση. Ή να έκανε γκάφα από πώς έκανε ο Κουέστα. Ναι, αν έκανε γκάφα και χάναν, έτσι κι αλλιώς δεν επηρεάζει. Αρνητικά δεν μπορεί να το επηρεάσει, μόνο θετικά. Αρνητικά τι να το πει, θα κάνει το Κονγκό ένσταση ενώ θα έχει προκριθεί. Μόνο αν έχει αποκλειστεί. Όχι, παιδί μου, θα ήταν κονγκό για τους άλλους. Με ποιον έπαιζαν, Κονγκό είναι αυτή, με ποιον παίζαν, με τους. Μπενίν. Με τον Μπενίν. Τον Μπενίν ανέβαζε αυτό το γκολ. Το καλοκαίρι εκεί έχει αρκετά βουνά. Δεν θέλω, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει τον Μπενίν, ούτε το. Το Μπενίν, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Εγώ θέλω Θεσσαλονίκη, κανένα Λονδίνο, κανένα Λος Άντζελες, οι μεγαλουπόλεις μου αρέσουν, εγώ δεν μπορώ αυτά τα άντια. Φαντάζομαι στο Λονδίνο με ψηλό καπέλο, τα χειρακτηριωγού και ομπρέλα, ρε φίλε, να έχεις την ομπρέλα για μπαστούνάκι, για να περπατάζεις, για να κάνεις πως έκανε ο Παπαγιαννόπουλος, έτσι, να τις πόλεις κατεβάζεις και να περπατάζεις. London Call, ο Λόρδος της Πίνας. Λοιπόν, 47 η Άξο, μηδρονό με τη Ρίγα. Σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάμε. Για την τέταρτη αγωνιστική του Basketball Champions League. Εντάξει, είναι σημαντικό. Θέλει την νίκη η ΑΕΚ, αλλά νομίζω τώρα μόνο το μυαλό του αυτό δεν είναι. Έτσι κι αλλιώς η ΑΕΚ είναι αδύναμη αγωνιστικά, οπότε δεν νομίζω και το μυαλό του να είναι πολύ εκεί. Περισσότερο είναι και στον Γέλοβατς, ο οποίος ο άνθρωπος έπαθε έτσι ένα ταράκουλο. Αυτό είναι γεγονός. Και σίγουρα του. Εγώ να ξέρω, Πέμπτη ενδεχομένως. Υπάρχει περίπτωση να λήξω την εκπομπή, γιατί έχω ένα ραντεβού με τον καρδιολόγο. Θα κάνω το καθιερωμένο check-up, γιατί θέλω να κάνω και την άλλη δόση του εμβολίου. Και εγώ θα κάνω το περάσανε 5,5 μήνες, αν και είχα νοσήσει βέβαια, αν και έχω αρκετά αντισώματα. Έχω γύρω στα 25-28.000 που έκανα πριν 20 μέρες. Mm-hmm. Αλλά θα πάω να την κάνω ζάχο. Και θέλω λίγο να κάνω έτσι το repair, έχω τα τρίπλεξ μου αυτά. Και εγώ θα κάνω ένα τρίπλεξ. Λόγω COVID δεν έχω κάνει, ενώ έπρεπε να έχω κάνει. Δεν έχω, θα το κάνω και εγώ το τρίπλεξ έτσι λίγο πριν την. Ζάχο έκανα ένα το Μάρτιο. Τρεις μήνες μετά την αρρώστια που. Αν με κάνει το Μάρτιο, πώς θα κάνεις. Α, εσύ λόγω του τέτοιου, λόγω του COVID. Ναι, καλά κάνεις. Καλά κάνεις. Όχι, έκανα το Μάρτιο τρίπλεξ, λέω. Αυτό λέω. Μέσα Μαΐου έκανα το εμβόλιο, προς τέλος. Και τώρα, επειδή τελειώνει παιδί μου το εξάμηνο κοντά, θέλω να την κάνω την επαναληπτική, να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και για μένα και για τον περίγυρο μας. Καλό είναι, και εγώ θα το κάνω. Αυτό λίγο, ρε φίλε, δεν είναι κακό. Αυτή σιγά τώρα ένα πεντάρικο έχει. Ό,τι ψάχνεις δεν είναι θέμα χρημάτων, ό,τι ψάχνεις καλό είναι και καλά εξηγέσαι. Και επειδή θα το κάνω κι εγώ, να βγούμε και μια selfie, να έχεις να με θυμάσαι άμα γίνει τίποτα. Λοιπόν. Κάτσε, μην είσαι χαζάρε. Άντε, κάνε break, κάνε διάλειμμα τρελό. Πω από τον έστειλα, πάει αυτός. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Ερχόμαστε και με Στέφανο Φουριόζο παρά 25 Σωτηρόπουλο και φυσικά αμέσως μετά τις 9 ανοίγουμε τις γραμμές 23-10-287 και 3-8. Φυσικά εσείς μπορείτε να επικοινωνείτε με την εκπομπή γράφοντας FM, αφήνοντας κενό το μήνυμά σας και στέλνοντας το μήνυμα αυτό στο 54-2-2-2. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Σιγά. Τάσος Τρέγιας Ιατρόπουλος, Στέφανος παρά 25 Σφαγμένος Σωτηρόπουλος και Ζάχος Γρηγοριαδόπουλος. Καλησπέρα Στεφ. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο, καλησπέρα σε όλα τα παιδιά. Τάσο, Ζάχο,
και σε όλους όσους μας ακούνε στο Λίπερο, σε όλη τη γη. Στέφανε, πριν μπούμε στα... Γεια Στεφανάρα. Πριν μπούμε στα αθλητικά, είσαι και σήμερα στην ταινία, ρε, πού έχεις, τι γίνεται. Για δώσε μας ένα σήμερα, report. Σήμερα είμαι τώρα στα γραφεία με της ομάδας. Έχουμε εκεί υπηρεσία, δεν πήγα εκεί σήμερα. Νόμιζα με το παρεπιπτόντως, άλλες 4 παραγωγές έρχονται. Δηλαδή, λίγα συντόμως. Και αυτό? Κάτι ακούγεται ότι εδώ θα γίνουν και τα γυρίσματα του La Casa de Papel. Τέσσερις παραγωγές, ένα λεπτό. Τέσσερις παραγωγές είναι ταινίες. Ναι, άλλες 4 ταινίες θα γυριστούν εδώ. Αυτά ναι. Είναι. Αν έρθει καμιά Τζελίνα Τζολί. Είναι τα νέα του Hollywood από το Λίμπερο 107,4. Εσύ μας μάθαινες τένις τώρα και μας μάθαινες πώς να χτυπάμε με τη ρακέτα. Καλά σου λέει, βρε Βλάχο, καλά σου λέει. Μπάλα τώρα. Καλά σε πραγματικά σε μια ταινία χοντρός διγνός σίγουρα θα πρωταγωνιστούσες, κύριε Σωτηρόπουλε, άνετα. Εσύ βρε Χοβλά, σε μια ταινία με σπιρούνια και μια καπόκια παραγωγή θα ήσουν ό,τι πρέπει στο σαλού να είσαι με τη χέτη. Επίσης μπορείς άρετα να έχεις πρωταγωνιστικό ρόλο στο νέο Φραγκεστάιν 2. Τι σου λέει, ρε Στέφανε, δηλαδή, δεν τα πιστεύω αυτά που ακούω, Στέφανε. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Ναι, τώρα τι να τον κάνω τώρα. Θέλει να να τον κάνω να ξεχαστεί από την άδικη ήττα, ρε φίλε. Γελάσαι, ξέρεις κάτι. Ξέρεις γιατί γελάω, άκου. Θα σου πω, όχι, μισό λεπτό. Στέφανε, μισό λεπτό. Ξέρεις γιατί γελάω. Του λέω, είπαμε ρε παιδί μου για το τέτοιο και προηγουμένως έλεγε και δεν είπε τίποτα για τέτοιο. Τώρα που βγήκες εσύ, τώρα θα πάει μαζί σου. Γιατί και χθες στο YouTube πάλι θυμήθηκε τα νιάτα του που έκανε το δικηγόρο του Ηρακλείου. Πονόψυχος, να ξέρεις. Πονόψυχος. Κοίτα. Παρακαλώ. Δεν είναι θέμα πονοψυχιάς. Ναι. Δεν είναι θέμα ούτε για τον Άρη, ότι ο Άρης έκανε αυτό. Είναι θέμα της ανυπαρξίας της διοικητικής, ναι. Όταν φώναζα από 3-4 μέρες πριν. Και το θυμούνται όλοι όσοι παρακολουθούν την εκπομπή μας, ότι στείλανε ρε παιδιά ένα κομμάτι χαρτί για απολογία, ένα υπόμνημα. Να σε πας στην ποινή τώρα. Και γι' αυτό φάγανε τους μείον 3. Όταν λοιπόν συμπεριφέρεσαι κατά τέτοιο τρόπο στην Ομοσπονδία, θα έχεις, γιατί είσαι ανύπαρκτος, διοικητικά είσαι ανύπαρκτος. Είσαι όχι ελλιπής, ανύπαρκτος. Έτσι λοιπόν θα σε σφάζουνε και δεν ξέρω. Ωραία. Σήμερα τι έγραψε. Και δεν ξέρω τι έχει γράψει κιόλας και στην έκθεσή του ο παρατηρητής, αλλά πώς με ενδιαφέρει, γιατί όταν μιλάμε για πιτσίλκα, πώς... Ο παρατηρητής διευθυνσίας, δεν ξέρω πραγματικά είναι. Λοιπόν, κάτσε λίγο να πω εδώ με ποιο κομμάτι μπήκες, λέει μετά, Citizen Soldier Buried Alive, θα μένω ζωντανός λέγεται, Μιχάλη, το τραγούδι. Λοιπόν, ένα λεπτό. Στον Ηρακλή, καμένη ζωντανή είμαστε. Θα μένει ζωντανή, λοιπόν, ένα-ένα. Αν βέβαια με τη λογική σωσή ότι σας φάξανε. Το να μην έχεις διοίκηση, τι θα πει δηλαδή δεν έχω διοίκηση και με σφάξανε. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή αν δεν έχω διοίκηση υπάρχει κάποιος να με σφάζει, τι θα πει αυτό. Ναι, τα ίδια που βέβαια, λέγαμε πριν. Όταν είσαι, αυτά δηλαδή εσύ δεν τα γνωρίζεις. Βρε, τα γνωρίζω. Εγώ και αν τα γνωρίζω. Άλλο λέω. Τότε αν έχω εγώ διοίκηση, αν έχω πλούσιο πρόεδρο, αν έχω, είμαι καλός μία μέρα ή δεν είμαι καλός. Αυτό υποτίθεται ότι ο διαιτητής είναι μέσα, δεν τα βλέπει αυτά τα πράγματα. Είναι μέσα για να πέσει 50-50. Δεν είναι για να δει αν έχω εγώ διοίκηση δυνατή ή ασθενή διοίκηση. Αυτά σε ποια ταινία τα έχω. 16 βολές εκτέλεσε ο Ηρακλής, ναι. Και 31 Άρη, διπλάσια δηλαδή. Ωραία. Ενώ έπαιζε στο όριό του με φάουλ και τα λοιπά, έτσι. Ναι, αυτά τα όρια του. Εκτέλεσε διπλάσιες βολές. Και όπως είπε ο κύριος Μπέξας, ο κύριος Μπέξας δεν τα λέω εγώ. Ναι. Ήταν πραγματικό δηλαδή, το ευχαριστήθηκε ο κόσμος. Ήμασταν καλύτεροι από τον Άρη. Ναι, και θεωρώ πως οι διαιτητές δεν έπαιξαν 50-50. Αν έπαιζαν 50-50, έτσι λέει ο κύριος... θα κέρδιζε, λέει ο Ηρακλής. Έτσι λέει ο κύριος Μπέξας. Εγώ να τον πω τον κύριο. Έτσι, ο κύριος Μπέξας, έτσι. Εντάξει, σωστά. Από την πλευρά του τα λέει ο κύριος Μπέξας. Εγώ να πω ότι οι υψηλοί του Άρη κάνανε κοντά στις 30 προσπάθειες και οι υψηλοί του Ηρακλή κάναν 10. Να μην πετούσε πέστονα αετό. Και σούταρε 40 τρίποντα. Περισσότερα τρίποντα από δίποντα σούταρε ο Ηρακλής. Έτσι καλά, να το πει. Τώρα να σου πω κάτι. Τώρα γιατί το λες αυτό. Αυτό είναι πραγματικό. Έκαναν τα πάντα να δώσουν την μπάλα στον Άρη να μειώσει σε ένα λεπτό και 40 δευτερόλεπτα τους 6 πόντους. Κάνανε τα πάντα. Υπάρχει φάουλ στον Ντάγκλας στη φάση. Συντελεστή. Γελάει ο κόσμος. Ο Ντάγκλας απορούσε. Τι έδωσε ο Στέφανος. Εννοεί τη φάση τελευταία που έδωσε επιθετικό και ήταν ισοπαλία και θα μπορούσε να πάρει. Δεν είναι επιθετικό αυτό. Σοβαρά μιλάς τώρα. Ζάχο. Ναι, ωραία, εντάξει, ωραία. Δεν θα μάλω. Θέλω να το κάνω και σε σένα. Αλήθεια. Του κάνανε. Εγώ το είπα. Γιατί αυτό
δεν τον ακουμπάει. Δεν τον ακουμπάει. Καν. Ωραία, δεν τον ακουμπάει. Εγώ σου και το μεσημέρι είπα το ίδιο θα πω. Εγώ δέχομαι να πάρει το Ηρακλής το παιχνίδι και να πάρω εγώ τα τρία παιχνίδια. Το που... τρίποντο, οι τα... βολές, οι τρεις βολές. Δεν υπάρχουν. Οι τρεις βολές υπάρχει φάουλ εκεί. Ωραία. Εγώ επαναλαμβάνω. Δέχομαι να πάρει ο Ηρακλής το παιχνίδι το χθεσινό και εγώ να πάρω τα τρία παιχνίδια που με σφάξανε. Το δέχομαι. Πάντως να πω το φίλο μου τον Στέφανο. Εσύ τώρα μετά. Ότι φταίει και ο Μέξας για μένα εχθές. Γιατί παίχτη αν σταματούσε τον Κέλλη, ο οποίος έβαλε 29 πόντους και έκανε πάρτι. Ο Ηρακλής έχει κερδίσει με 10 πόντους διαφορά. Γιατί προηγήθηκε και με 15 πόντους ο Ηρακλής. 16. Και εκεί έχασε την μπάλα ο Μέξας. 16 νομίζω έφτασε. 16. Μέχρι 16 πήγε. Κατάλαβες. Όπως προηγήθηκε και ο Άρης, ήταν περίεργο παιχνίδι. Δηλαδή ξεκίνησε ο Άρης με 3-12-13. Κάνε ένα σερί Ηρακλής, παιδιά. 23-1. Νομίζω 22-1. 1-23 έκανε. 1-23. 1-23. Ναι. Ό,τι πετούσαν έμπαινε και... μέσα, έτσι. Ναι, και χάνεται φίλε αυτό το μάτσο χωρίς να έχει ο Άρης τον καλύτερο του παίκτη, το Χάλαντ. Να, να μιλήσει. Εντάξει, είσαι άξιος μοίρας, ρε φίλε. Κερδίζεις ένα 30 πριν δείξει 6 πόντους και έχεις και την μπάλα. Να μιλήσει λίγο και πάνω στο αγωνιστικό και ο Στεφ. Εντάξει, μπορεί να έχει παράπονα την ηττησία, μπορεί και ο φίλος ο Στέφανος σε κάποιες φάσεις. Αλλά εντάξει, δεν μπορεί να σταματήσει τον Κέλλη, ο οποίος ήταν εκπληκτικός, ένα παιχταράς εχθές. Εμένα με έκανε, το είδα όλο το μάτς σχεδόν. Εντάξει. Θες, και χάρη στον Ιωάννη και τη μεγάλη διαφορά μέσα σε 3-4 λεπτά. Όχι, νομίζω, είναι σίγουρο ότι βγήκε MVP, δεύτερη συνεχόμενη αγωνιστική MVP ο Κέλλη. Ναι, και έπαιζε με τόσα φάουλα από το. Το θέμα είναι γιατί το ξέρω τον μπάσκετ και το ξέρουμε καλά. Όσοι ασχολούμαστε εδώ και πολλά χρόνια, αν θα κρατήσουν τα γόνατά του λόγω των κιλών που έχει, ναι, χθες... γιατί κανένα δυο φορές θα πιάσε τα γόνατά του. Εχθές. Θα πιάσε τα γόνατά, γιατί είχε και μαρκαρίσματα και που τα πιάσε. Ναι. Είχε τα μαρκαρίσματα. Γιατί το μπάσκετ το ξέρει πιο καλά το τένις. Έχει κιλά παραπάνω. Ναι, σίγουρα αυτό κάποιο. Εδώ... Κοίτα, για να μην είχε ομάδα τόσο καιρό ένα τόσο καλό παίκτη, γιατί φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ καλό παίκτη, κάτι, προφανώς. Δεν ξέρω. Δηλαδή κάποιο λάθος. Είναι αυτός ο Κατσέγκο με μαλλιά του Ηρακλή, ποιος είναι? Ποιος? Ο Κατσέγκο είναι ένα τεράστιο, 2-20 είναι, πόσο είναι αυτός? Του Ηρακλή είναι 2-7, 2-6. Ποιο να λέει? Είναι ο Λίντς και δεν είναι ο Κατσέγκο. Ο Λίντς. Ναι. Απλά είναι τρομερός κόφτης, στο καλάθι δεν υπάρχει. Έχει περάσει κάτι τα πόνια χθες, κάτι εντάξει, καλά. Ναι. Εγώ εντάξει, τώρα εγώ θα έλεγα για αυτό τον παίκτη ότι δεν είναι για ομάδα Α1. Ας πούμε, δεν κάνει για ομάδα Α1. Εντάξει, στον Ηρακλή κάτι περισσότερο ξέρουν ή κάτι λιγότερο εννοώ, δεν υπάρχει τόσο πολύ χρήμα ούτω ώστε να πάρει. Μόνο 2-6 είναι, παιδιά. Αυτή τη στιγμή είναι πρώτες τάπες στο ελληνικό πρωτάθλημα. Εντάξει, δεν είναι μόνο η τάπα όμως. Στέφ, να μπορεί να βάζει και ένα καλαθάκι, έτσι. Ένα καλάθι πρέπει να έβαλε. Στα στατιστικά σου λέω. Και ναι, αυτό όμως είναι κάτι. Πώς το λένε, Ζαγό? Λίντς. Όχι η ομάδα. Όχι η ομάδα. Λίντς λέγεται ο άνθρωπος, έτσι. Ναι, είναι στην άμυνα έτσι στις τάπες. Δεν ξέρω πόσα rebound πήρε. Είχε 2-3 τάπες. 2-6 μόνο, ρε παιδιά, είστε σίγουροι? Και ο Κέλλη 2-3 είναι, ρε φίλε. Τι σχέση έχει? Και πήρε 11 rebound χθες και 29 πόντους. Τι θες να σου κάνει, δηλαδή? Τι να κάνει, να κάνει τάγκ να πάρει? Πατάω Leeds, παίκτης Ηρακλής και μου βγάζει Leeds United 1968-75 άνθρωπος και πτώση. Γράψε ρε, επειδή είσαι ταγάρι, βάλε ρόστερ Ηρακλή, Χαϊβάνι, ρόστερ μπάσκετ Ηρακλής. Και τι να ψάξω, βόδαρε σε όλους. Δεν είναι εξοικειωμένος. Δεν είναι Λίντς με... Πατάω απευθεία στο συγκεκριμένο. Με ύψιλον το Λίντς, όχι με ήττα, με ύψιλον. Λοιπόν, με ύψιλον γράφεται. Λοιπόν, άκουσε με λίγο. Ωραία, είπαμε για το μπάσκετ, εντάξει, κατανοώ ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Και είπα και το μεσημέρι, και εγώ αυτό που είπες και η ομάδα μου να ήταν 31 με 16 βολές στα φώναζα, αλλά υπάρχει εξήγηση, θεωρώ. Εγώ θεωρώ ότι ήταν κακή διετσία, αλλά και προς τις δύο ομάδες. Πάντα εσείς βρίσκεται μια εξήγηση. Δηλαδή, όταν ήταν 21 πόντους η διαφορά, 16 πόντους η διαφορά, δεν κυνηγούσε το σκορ. Ναι. Γιατί σχέση για αυτό, δηλαδή δεν μάρκερνες εσύ. Ωραία. Δεν μάρκερνες μέχρι να κατέβει μπάλα. Τι είναι αυτά που λέτε, ρε παιδιά? Ωραία, επειδή ωραία. Εγώ λέω να κερδίσει ο Ηρακλής το χθεσινό μάτς, το δέχομαι και να πάρουμε τα τρία μάτς που μας φάξανε. Με Ελαύριο, με ΑΕΚ και με Ιωνικό. Εγώ το δέχομαι. Το δέχομαι εγώ αυτό. Κοίταξε, το πράγμα. Και να πας και εσύ και με τον Ηρακλή για να δεις ότι είμαι δίκαιος. Και με τον Ηρακλή, νομίζω ότι έπρεπε να πάρεις την βολή. Να σουτάρεις την βολή, αν την βάλεις, να κατακαιρωθεί το παιχνίδι πέρα του Ηρακλή. Έτσι είναι το 10.
Κοίτα τώρα, Παρακαλώ. εάν έχει μία ελπίδα ο Ηρακλής, αγωνιστικά δεν νομίζω ότι έχει πολλές ελπίδες, Γιατί δεν σχεδόν έχει μηδαμινές. Γιατί. Είναι το ότι για μένα ναι, όταν απέχεις τρεις νίκες Ναι. πίσω από τη Λάρισα, έχεις θέμα. Μεγάλο. Ναι. Το θέμα μου όμως δεν Αυτό είναι είναι εκεί. αυτό. Το θέμα είναι, βλέπω τον Ιωνικό να διαλύεται. Αυτό είναι που λες σημαντικό όντως. Δυστυχώς για τους φίλους μου τους Ιωνικούς. Σήμερα παραιτήθηκε και η Προεδρίνα που είχαν εκεί. Φυσικά την είχε βάλει ο Τσάπας για να υπογράφει προφανώς. Η Παραιτήθηκε, οποία ναι. Αυτή είναι κάτι. παραιτήθηκε και πήγε στο νοσοκομείο. Δεν άντεξε η γυναίκα. Πήγε Ναι, στο εν τω νοσοκομείο. μεταξύ αυτή κάτι πρώην υπάλληλο του Άρη. Κάτι ήταν Αριανού είναι αυτή, να ξέρεις. Ό,τι και να είναι, πάντως, όταν είσαι πρόεδρος κάπου, βάζεις και την υπογραφή σου. Ναι, Και καλά, το ναι, ξέρουμε όντως, το ρητό όντως, ποιο είναι. Δεν όντως, χρειάζεται όντως, να το όντως, πω. όντως, δίκιο έχεις αυτό. Έτσι. Ναι, αυτό που λες 2, παίζει. 2-8 είναι. 2-8 είναι Αυτό δηλαδή. που λες Ναι, παίζει, 2-8. Στεφ, παίζει και είναι πολύ Ναι. πιθανό να γίνει. Βέβαια, μέχρι να γίνει, όπως Ναι. καταλαβαίνεις, και ο Άρης έχει τώρα, περιμένει αύριο θα πάει στον αθλητικό δικαστή. Υπάρχει ένα, πώς το λένε, υπάρχει μια αγωνία, ένα τέτοιο, γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Και η Λάρισα πιστεύω θα Πρόσεξε κινδυνεύσει εγώ. σκούφο. Σκούφο, Τι θα πρόσεξε γίνει. εσύ που μπουνίξουν μείον 5 Γιατί και να με έχουμε άλλα μπουμπονίσουν, 5. γιατί να μας μπουμπονίσουν. Και μείον 5 να μας μπουμπονίσουν, δεν πέφτει ο Άρης, φίλε. Άστο. Ψάξτε αλλού. Ψάξτε αλλού. Όχι. Και δεν είναι, και δεν είναι ομάδα για να πέσει ο Άρης, εντάξει. Με μείον 5 δύσκολα είσαι, Ζάχο. Πώς είμαι δύσκολα και με μείον 5 αυτή τη στιγμή πάνω από τον Ηρακλή με και με μείον 5. Και γιατί να Ναι, φάω εγώ αλλά μείον έχει 5. Ο πολύ Ηρακλής για δρόμο. το ίδιο πράγμα μείον 3 έφαγε. Εγώ γιατί θα φάω μείον 5. Τώρα για το λέει ο Βαβακούλας της Τέρας, κάτι ξέρει. Εγώ λέω θα αθωωθεί ο Άρης. Εντάξει. Ναι, για να δούμε. Κύριε Σωτηρόπουλε, για πείτε μας, γιατί παραιτήθηκε ο κύριος Νίκος Κασιμάδης, ο οικονομικός διευθυντής, από τη θέση. Παιδιά, παρότι, παρότι οι γραμμές δεν έκανε, έχω δύο στην αναμονή, θα περιμένουν οι φίλοι. Δύο. Θα σου πω γιατί. Θα σου πω γιατί. Καταρχήν, το ένα το ένα το άλλο. Το ανέκδοτο το οποίο έχει περάσει και αυτό, δηλαδή πέρασε από την ιστορία του Ηρακλή, ότι πέρασε από το σύλλογο και ο Νίκος Κασιμάτης, ο οποίος δεν είχε σχέση ποτέ με τον Ηρακλή. Ήταν επιλογή του Δρακόπουλου. Προσωπική, όπως είναι όλες οι επιλογές του, γιατί φάνηκαν οι επιλογές του που φέρανε, σε ποιο σημείο φέραν την ομάδα. Έχω δεν την είναι αίσθηση. Αρκετά χρόνια ήταν ο κύριος Κασιμάτης, νομίζω, Στέφανε. Όχι, 1-2 χρόνια. Αυτό τον είχε μαζί του. Οικονομικό σύμβουλο, πώς το λέει. Άσο να πει, άσο να πει, πες. Άκου τώρα. Επειδή την περασμένη εβδομάδα το είχαμε πει κιόλας ότι ο Κώστας είχε πει ότι θα αναλάβει το μάρκετινγκ ομάδα Ηρακλειδέων κτλ. Κτλ. Και εγώ έλεγα, εάν θυμάται ο Ζάχος, γιατί εσύ δεν ήσουν, ότι κρατάτε μικρό καλάθι με αυτά τα οποία συμφώνησε έστω τηλεφωνικά. Γιατί εχθές τον είδαμε πάλι στον πάγκο του Ηρακλή τον Δρακόπουλο. Δεν θέλει να φύγει προφανώς. Ήτανε. Δεν θέλει. Στέφη εκεί ήταν ήταν στον πάγκο, δεν το ξέρω καν κατόψη, έτσι γι' αυτό. Έτσι, κανονικά, δεν... κανονικά ήταν εκεί στον πάγκο του Ηρακλή, που σημαίνει τι. Νομίζοντας ότι θα χρυσώσει το χάπι κάπως ή θα μαλακώσει την κατάσταση, παρέτησε ας πούμε τον Κασιμάτη. Εάν νομίζει λοιπόν ο κύριος Δρακόπουλος ότι με μία απλή παρέτηση και τα λοιπά θα παραμείνει να διοικεί το μπασκετικό Ηρακλή, ο Ωραία. Κόσμος έχει τελείως διαφορετική άποψη από αυτό. Και αυτή είναι αλήθεια. Η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου του Ηρακλή θέλει μία αλλαγή, ούτως ώστε ο Ηρακλής να διοικείται πραγματικά με μπασκετικό προσανατολισμό. Ωραία, Στεφ. Ξεκάθαρα. Πριν συνεχίσουμε, θα σου δώσω, θα συνεχίσω, θα συνεχίσει γιατί θα μας πεις και για το δεύτερη αγωνιστική του ποδοσφαιρικού Ηρακλή. Από 1,5 λεπτό, παρότι δεν έδωσα γραμμές, από 1,5 λεπτό στους δύο φίλους που προφανώς κάτι θέλουν να πούν. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. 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 Στάσο, Στέφανε και Ζάχο. Βλέπω ότι... Ζάχο. Βρε μου στουρίτσα, βλέπω ότι γράφεις και στον τέτοιο. Ναι, θα σε φτιάξω καλά. Μην νομίζεις δεν τα βλέπω. Τα βλέπω όλα. Ποιο, τι γράφω. Γράφω τι. Στο Στέφανο, στο Στέφανο τον τοίχο γράφεις. Ναι, το μόνο που δεν μας είπες ότι παρόλο που κέρδισε ο Άρης, αδικήθηκε κιόλας. Αυτό θα ήταν το τέλειο. Ναι, μια χαρά, αδικήθηκε. Σε κάποιες φάσεις αδικήθηκε βέβαια. Ναι, αλλά ξέρετε, αγραβάνε πάντα από τη γωνία. Βάλω το αγραβάνε από τη γωνία στο 67-73, να μην βαθούν όλοι εκεί μέσα. Βέβαια ο Ηρακλής, εδώ που τα λέμε, όταν πήγε στην Πηλαία που τον έπαιξαν 80-20, δεν έκανε κιχ. Κιχ δεν έκανε. Κατάλαβε. Δεν μου λες, γιατί δεν το παίρνεις. Τι πράγμα?
Άκου τώρα, άκου τώρα για να καταλάβεις τι σκούφος είναι. Ποιο μάτς είπε. Πρόσεξε. Δεν έπαιξαν 80-20. Πώς προσπαθεί να τα ανακατέψει. 80-20. Αυτό είδα. Βέβαια για το φίλο σου τον Ολυμπιακό που έπρεπε να δοθεί βολή και να κερδίσει ο Ηρακλής στο Ιβανόβι, δεν μιλάς. Σήμερα το είπα δύο φορές τώρα. Ότι έπρεπε να κερδίσει ο Ηρακλής. Δύο φορές το είπα. Σαχώ, αναφέρεις τα παιχνίδια που αδικήθηκε ο Άρης. Ο Ηρακλής τι, τι φταίει σε αυτό. Όχι, λέω εφόσον. Πού τα αναφέρεις. Πάω με τη λογική. Τι εφόσον. Πάντα πάω με τη λογική την αντίθετη. Να το πάρει ο Ηρακλής εφόσον ναι. Αδικήθηκε εγώ μαζί του. Να το πάρει. Και να πάρω εγώ τα τρία παιχνίδια που αδικήθηκα. Εγώ είμαι συν. Εγώ συμφωνώ. Πάντα. Ποιος είναι όχι. Εγώ το λέω, εγώ το προτείνω. Είναι τι. Εγώ το προτείνω. Θα έχω άλλες δύο νίκες δηλαδή. Έχει, γιατί έτσι καλώς ένας πέφτει. Σε είπαμε ότι θα πέσει ο Άρης, δύσκολο να πέσει με μια ομάδα. Καλά, γιατί να μην πέσει, ρε φίλε, άμα είναι τέτοιο, γιατί να πέσει. Τι θα πει. Έχει, έλα, βρε, τώρα έχει χειρότερος, κάτι Λάρισες, έχει, ξέρω εγώ ποιοι είναι οι άλλοι. Ιωνικός. Η Λάρισα έχει ομάδα. Εντάξει. Σε βλέπω, Μουτσούλησα, μην ξέρω, για κλείσε με αυτό τώρα τελευταίο. Το είπες, το έβγαλες στο δηλητήριο, για προχώρα. Το δηλητήριο, το τελευταίο είναι, Τάσο, μην μπαίνουμε σε αντιπαράθεση με τους Αριανούς. Εμείς τη δουλειά μας να φέρνουμε τίτλους στην πόλη και αυτοί να βλέπουνε. Άντε, καλό βράδυ. Έχει υπονοεί το Super Cup. Υπονοεί το Super Cup. Το πάει και αυτός λαό, υπονοεί το Super Cup. Ο Σερ Άλεξ. Ο Σερ Άλεξ, ο Σερ Χόμπιτ. Πάμε στο φίλο, καλησπέρα. Καλησπέρα Ζάχο, Τάσο και Στέφανε από Δράμα. Ένα λεπτό ποιηματάκι, ένα λεπτό λες και για την νίκη του Άρη του Ηρακλή. Ο τίτλος του είναι «Κατοίκον περιορισμών». Θεέ μου σε ευχαριστώ που δεν μ' αφήνεις νηστικό, ώσπου με θάψουν ζωντανό, κλεφτοστιχουργή μαϊντανό. Στο ράδιο ακούγομαι, σε φυλάδες ταπώνομαι. Βγήκα από τα ψυχιατρία, μέσωσες στα χειρουργία. Κατοίκων περιορισμών παρά των εμβολιασμών. Έχω εγκλειστεί μονάχος, των εχθρών μου μονομάχος. 500 ποίηματα είπα αριστουργήματα, φύγοντας στιγνούς διαβόλους, κατά τ' άλλα χαζοβιόλους. Η πίστη με δυναμώνει, άγιο πνεύμα εμπνεώνει, γράφοντας για όλους κι όλα που στρώνουν για μένα φόλα. Με λίγα λόγια εννοώ πολλά γεγονότα προς ακροατές απλά. Γεια σας. Πω, είναι φοβερός. Σ' άρεσε, Στεφ. Ζωή σε εμάς. Αύριο γράψε ένα ποίημα. Η σφαγή του Ηρακλή. Γράψε ένα ποίημα. Έλα, Στεφ, πάμε λίγο. Έχουμε 5 λεπτάκια. Είναι όλα δικά σου. Και για το παιχνίδι του Ηρακλή στο ποδόσφαιρο, έτσι. 1-1 έληξε ή κάνω λάθος. Ο Ηρακλής στάθηκε άτυχος γιατί έκανε ένα εξαιρετικό πρώτο ημίχρονο. Δέχθηκε στα πρώτα 2 λεπτά γκολ. Υπήρξε παγωμάρα. Κατάφερε όμως να αλλάξει την κατάσταση, να ισοφαρίσει με τον Παπαστεριανό. Και είμαστε ευχαριστημένοι για την αγωνιστικότητα, όπως το έχω ξαναπεί, που δείχνουν αυτά τα παιδιά, αυτά τα νεαρά παιδιά. Και σιγά σιγά θα έρθουν και οι νίκες. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Θα σε ρωτήσω. Στεφ, θα σε ρωτήσω κατά λάθος. Εγώ δεν ξέρω ποιο είναι το επόμενο παιχνίδι του Ηρακλή. Αν θεωρήσω ότι θα είναι και η πρώτη νίκη του. Είναι τον τέρμπι της πόλης. Είναι τον τέρμπι της πόλης που δεν είναι αποσιάζει και ο Άρης. Από εκεί ο Άρης δεν υπάρχει. Τάσο, γιατί σε βλέπω έτσι λίγο έκανες. Λίγο να άσε να μιλήσει τον συμπαραγωγό. Έλα, Στέφανε. Εσύ δεν ξέρεις ποιο μάτσο. Όχι, πραγματικά δεν ξέρω. Για πες. Δεν ξέρεις. Όχι. Δεν ξέρεις. Όχι. Ρώτα το Τρέγια να σου πει. Τρέγια, ποιο μάτσο είδε, είναι καλό ο συμπαραγό. Ποιο μάτσο. Παίζει ο Ηρακλής με τον ΠΑΟΚ Β. Εντάξει, έτοιμη η ομάδα του Παύλου Γκαρσία να αλώσει άλλη μια φορά το Καρτατζόγλι. Άλλη μια φορά λέει, Στέφανε. Το άλλη μια φορά τι εννοεί, πότε την άλωσε τελευταία φορά. Με την άλωση τη Κωνσταντινούπολη, μάλλον είχε γίνει τελευταία φορά. Όχι, οι αστυνομικοί είχαν στρόγγυλα καπέλα. Είναι έτοιμος, έχουν δώσει όρκο νίκης. Και πριν, οι παίκτες του Παύλο Γκαρσία για να πάρουν το μεγάλο διπλό μέσα στο Καρτατζόγλιο, να ξέρετε. Έχει και πρώτη νίκη στην κατηγορία φέτος. Πρόσεξε γιατί δυο αυτιά έχει ο λαγός. Στέφανε, πιστεύω θα έχει πολύ κόσμο, έτσι. Και μια ώρα όμως ο λαγός. Θα έχει πολύ κόσμο, ή κάνω λάθος. Εσύ τι λες. Θα έχει. Θα έχει. Θα έχει πολύ ένταση. Και φυσικά τα παιδιά θα προετοιμαστούν έτσι ώστε να κάνουν την πρώτη τους νίκη. Έτσι πρέπει. Θα δεχθούν εισιτήρια. Ορίστε.
Θα το δώσει και ο Ιαλέος και στις δύο ομάδες. Όχι, για παιδόξου είναι ένα κλείσμα. Εσάς τι να σας δώσει μυστήρα, σας δώσουμε μυστήρα του ΟΑΣΤ. Αν θέλετε, να πάτε μια βόλτα, ξέρω εγώ. Ρωτάω, ρε φίλε. Κοιτάζω, συγγνώμη, συγγνώμη, αν πάρει, λέμε τώρα, στην απίθανη περίπτωση να πάρει στήριο, θα πάρει αν πάω ξεδες, λες. Γιατί να μην πάνε, ρε φίλε. Δηλαδή, σπάρες έχουν πάρει στο Κατατζόγλιο. Ρωτάω, δεν ξέρω, ρε φίλε, αυτό είναι βήτα. Γιατί να μην πάμε, ρε φίλε, κακόλυνε. Είναι... Δηλαδή, τι που καταδείσαμε εμείς στην πόλη μας να μην μπορούν να συνεδρωθούν οι Ηρακλείδες με τους Παοξίδες. Όχι, ρε φίλε, προς Θεού, άλλο λέω, επειδή είναι βήτα ομάδας μου, υπάρχει ενδιαφέρον αυτό. Αν ναι. Υπάρχει συνεννόηση ανάμεσα στις δύο διοικήσεις, ναι. Όμορφα, ωραία, και αν κάνει διοικητική αστυνομία σωστά τη δουλειά τη, ναι. Μια χαρά μπορεί να γίνει. Βέβαια, δεν θα γίνει όπως κάνανε κάποιοι άλλοι εκεί στο Παλαισσαλικό που σπάσαν πόντες και μπήκαν μέσα. Α, ναι, σωστά. Ήταν και αποσκάλεστη, δεν τους κάλεσε κανείς. Σωστά, άμα σου δώσουν όμως εισιτήρια τάσο 20 ευρώ, 15 ευρώ και σας πούν δεν μπαίνετε, πιστεύω θα αποχωρήσετε ησύχως, έτσι. 30 να μας δώσουν, τα μισά θα τα πληρώσει ο πρόεδρος. Καλά, πληρώνει ο πρόεδρος τα εισιτήρια του ΠΑΟ. Από 15 να βάλουμε εμείς και 15 ο πρόεδρος, δεν φοβόμαστε. Όχι, άμα σε βάλει δώσει 15 ευρώ και πας να πεις και σου λένε δεν μπαίνεις, θα πιστεύω θα φύγετε ήσυχα, θα αφήσετε και από ένα λουκούμι. Άλλο κοινό, ρε φίλε. Δεν με κάλεσε κανείς. Μου είπανε δεν είσαι πρόδεκτος στο σπίτι μου, δεν είσαι τέλος σπίτι μου και εσύ είσαι στο σπίτι μου και μπήκες μόνος σου. Ωραία, ωραία, ωραία. Μπήκες μόνος σου. Θες να σε βγάλω δυο εισιτήρια να πάω να δεις τον Godzilla την Κυριακή στο τέτοιο, στο εμπορικό κέντρο. Να περάσει ένα ωραίο απόγευμα και στο γήπεδο. Έχει στο εμπορικό, δεν είναι Godzilla, βράσκεται. Godzilla. Καρχαρίες έχει. Τι θέλεις, ό,τι θες. Τον Jason Statham θέλει να δει ο άνθρωπος. Τα σαγόνια του Καρχαρία έχει, αλλά την Κυριακή θα έχει τα σαγόνια του Καρσία. Ναι, ναι, το βλέπω το Καρσία. Καλά πάει ο Από τρόπουλα σε τρόπουλα πάει. Δεν τον βλέπω καλά. Στιγμα, αλλά θα πάω να παίξω τώρα το Ηρακλής ΠΑΟΚ Β' διπλάρα, από ημίχρονο να βάλω διπλό, ημίχρονο διπλό τελικό. Ψάχνω να βάλω το συνδυάσω με πρώτο... Σκόρε στο Ολυμπιακό Άρη στον Καμαρά, αλλά δεν το αφήνει σκόρε. Θα σου βάλε μαζί με κάτω κόμπο, μαζί με Πάοκ Double να πάρει. Ε. Θα πληρωθεί. Πάρε, κάνε ένα τέτοιο. Είναι με στου στόχου αυτό. Είναι με στου στόχου. Δώσ' το μου εμένα. Αυτά που είναι να παίξει σε μένα. Επειδή είναι και άπλα εκεί στα νότια υψίπεδα, θα βάλει 3 ευρώ. Περισσότερα βάζω. Όχι, γιατί είναι άπλα, είναι στα στοιχήματά του. Είναι αλήθεια είναι. Τάσο, πόσο θα βάλει. Ένα δεκαρικάκι. Τάσο, φέρτο σε μένα. Το διπλό. Φέρτο σε μένα λίγο αυτό. Ο μόνος λόγος που θα βάλω είναι γιατί κάνω εκπομπή με τον Ιάχου την πρώτη χρονιά. Πήρα μετά τα έφυγε. Εκεί ποντάρι. Εκεί ποντάρι. Κλέβεις από το εικονοστάσιο. Λοιπόν, σας αφήνω και τους δύο στον μπάγκο, έτσι. Και τους... Ναι, περιμένουμε. Α, φεύγεις, Στεφ. Ναι, ναι, καλό βράδυ. Εντάξει, αύριο. Έγινε, αγόρι, να έγινε. Αύριο, ξανά. Γεια, Στεφανάρα. Γεια σου, αγόρι. Να είναι καλά, ο Στεφ. Εσένα σε περνάω στον πάγκο, έτσι, για να είσαι έτοιμος, γιατί επανερχόμαθε με ακροατές για το 2310-287-38, θα είναι ενεργό για όλο τον κόσμο, να ακούσουμε την άποψή του για όλα αυτά έτσι που είπαμε εμείς, το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο, εθνική, είχαμε έτσι πραγματούδια, β' ομάδες, πάμε στο διάλειμμα τάσου, okay. Πάμε. Επιστρέψαμε μετά το δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα. Λίμπερο 107,4. Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντρούλινγκ και 2310-287-38. Μπορείτε να καλείτε από αυτή τη στιγμή. 2310-287-38. Γράφτε FM, αφήνετε κενό το μήνυμά σας, αποστολή στο 54-222. Τάσο. Βέβαια, είχαμε και μπάσκετ και βολή για τον ΠΑΟΚ με το Σαββατοκύριακο. Mm-hmm. Στο μπάσκετ δεν τα κατάφερε, ιτήθηκε από τον Ολυμπιακό. Νομίζω δεν περίμενε κανείς να πάρει νίκη μέσα στον Ολυμπιακό ο ΠΑΟΚ. Έπαιξε καλά, το πάλεψε μέχρι το ημίχρονο. Ουσιαστικά στο τρίτο δεκάλεπτο χάθηκε το παιχνίδι. Εντάξει, μία νίκη η οποία νομίζω ήταν μέσα στο πρόγραμμα του ΠΑΟΚ. Πέρασαν πολλά δύσκολα μάτια για την ομάδα του Λικουγιάννη. Πρέπει να κάνει κάποιες συνεχόμενες όμως νίκες για να ορθοποδήσει, γιατί μόνο μία νίκη έχει σε 4 νομίζω παιχνίδια, είχε και ένα ρεπό. Οπότε χρειάζεται η ομάδα νίκες για να πάρει και ψυχολογία και βαθμολογική ανάσα, θα έλεγα εγώ. Είχαμε και το ντέρμπι στο βόλεϊ. Δεύτερη συνεχόμενη νίκη για τον ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό. Αυτό είναι είδηση πραγματικά. Τον κέρδισε και μέσα στο Ρέντι και στο ΠΑΟΚ Sports Arena. 3-1 σετ.
Νομίζω ότι κάθε ήττα του Ολυμπιακού, κυρίως στο βόλεϊ που τα τελευταία χρόνια κυριαρχεί, αποτελεί είδηση και αν μη τι άλλο το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να το αναφέρουμε. Για να δούμε τι θα δούμε λοιπόν. Συνεχίζονται και οι ανανεώσεις μεταγραφών στον ΠΑΟΚ Ζάχου. Ανανεώσεις συμβολέων, συγγνώμη, για το μεταγραφών. Εντάξει, μετά τον Ζιβκοβιτς και ο Τσιγκάρας και ο Μιχαηλίδης, οι δύο πιτσιρικάδες, από ό,τι ακούγεται έτοιμο είναι να ανανεωθεί και το συμβόλαιο του ΣΒΑΜ, μιας και συμπληρώνει και τις συμμετοχές, ήταν ένας όρος στο συμβόλαιό του. Αυτός που δεν ακούγεται να ανανεωθεί το συμβόλαιό του είναι αυτός που είναι από τους καλύτερους ως τώρα, αλλά είναι 33χρονος. Ποιος είναι αυτός? Ζάχου. Ο Μπίσεσβαρ. Ο Μπίσεσβαρ είναι. Ο Μπίσεσβαρ είναι. Και δεν ξέρω αν δεν κληθεί για να μιλήσει για ανανέωση συμβολέου ή όχι μέχρι το Γενάρη, λογικά θα κοιτάξει και αυτό το μέρο. Αυτό σημαίνει ότι θα έχει μειωμένη απόδοση. Έχει δικαίωμα, ναι, από 1η Ιανουαρίου να συζητήσουμε οποιαδήποτε ομάδα μπράβο θέλει. Μπράβο, μπράβο λοιπόν. Τώρα θα μου πεις με ποιον να το συζητήσει. Μπορεί ο τεχνικός διευθυντής να μην υπάρχει στον ΠΑΟΚ, έτσι. Αλλά με όσους συζήτησα με τον Ζίβκοβιτς, όσοι επιλύθηκαν το θέμα του Τσιγκάρα, του Μιχαηλίδη και τα λοιπά και του ΣΒΑΠ. Με κάποιους μίλησαν για αυτοί, σωστά λες. Μπράβο. Με αυτούς θα μιλήσει και ο Μπίσεσβα. Πάντως έως τώρα οι πληροφορίες λένε ότι δεν έχει κληθεί. Για να δούμε. Για να συζητήσει. Ωραία. Ανανέωση για το συμβόλαιο. Κράτα αυτό που ήθελες. Έχουμε ένα φίλο, πιθανόλογο ποιος είναι. Καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σας, Χρήστο από το Μόναχο. Δεν το καταλάβαμε καθόλου. Γεια σου Χριστάρα. Γεια σου Τάσο, γεια σου Ζαχαρία. Λοιπόν, γεια σου. Καταρχήν έχω Ζαχαρία, έχω μια ερώτηση, μπορώ να κάνω ένα μικρό διάλογο οι δυο μας. Να σου κάνω μια ερώτηση, κάνε. Λοιπόν, μπορείς να μου εξηγήσεις για ποιο λόγο η ομάδα σου ή η ΠΑΕ Άρης γκρινιάζει συνεχώς σε κάποια παιχνίδια και θέλετε ξένα διαιτητή, μπορείς να το εξηγήσεις. Με λίγα λόγια. Γιατί γκρινιάζει η ομάδα μου και θέλει ξένα διαιτητή? Ναι. Γιατί είδες τι έγινε με τον Διαμαντόπουλο, γι' αυτό. Ήσουνα εσύ η ΠΑΕ, όχι εσύ, συγγνώμη, το είπα λάθος. Έπιαζε. Δεν ήταν η ΠΑΕ Άρης που καταψήφισε το ΒΑΡ και τους ξένους διαιτητές από πριν δύο χρόνια? Καταψήφισε το ΒΑΡ, τι λες, ποιωμένος είσαι? Ναι, εσύ και Ολυμπιακός. Μάλλον είσαι, δεν είπα χαζός, ποιωμένος. Μάλλον είσαι ενευθυμία, λέω εγώ, γιατί παλιά τάκα. Εντάξει, λοιπόν, θα μου πεις κάτι άλλο που θέλω, μια απορία. Τι είναι, είπες την Κοτσάνα ή είπες... Πώς γίνεται ρε φίλε, εσείς όλοι οι Αριανοί, ναι, να βρίσκετε στον ΠΑΟΚ όλα τα στραβά και η δικιά σας ομάδα να είναι αυτό απεριστερά? Για, αυτό πώς μου το εξηγεί, για να καταλάβω αυτό, δηλαδή. Τώρα που κολλάει, και... Βρίσκεται όλα τα κουσούρια του 1952 π.Χ. μετά Χριστού. Ωραία. Ενώ εσείς επικαλείστε, να τελειώσω. Ναι, να τελειώσω. Ενώ εσείς επικαλείστε ότι έχετε... Ναι, ενώ έχεις επικαλείστε ότι έχετε 3 πρωταθλήματα, ενώ έχετε ένα επαγγελματικό πρωτάθλημα, τα άλλα τα 2 ήταν πριν Χριστού, λοιπόν, και θέλω να πείτε, όλοι βγαίνετε στα ραδιόφωνα και βρίσκετε όλα τα στραβά του ΠΑΟΚ, ενώ εσείς είστε άγιοι, δηλαδή δεν κάνετε τίποτα. Η δικιά σας ομάδα δεν έχει κάνει λάθη, ποτέ τίποτα, έτσι. Τελειώσεις. Για πες μου λίγο αυτό, πώς το εξηγείς? Εσύ μπορείς να μου πεις ένα λάθος της ομάδας που έχεις βρει και ένα καλό του Άρη, τόσο καιρό που βγαίνεις στα ραδιόφωνα? Όχι φίλοι μου, δεν θα μου απαντάς μια ερώτηση. Πώς δεν σε απαντάω? Θέλω απάντηση. Όπως θέλω απαντάω, δεν θα μου πεις πώς θα απαντήσω, όπως θέλω απαντάω. Και κρίνει ο κόσμος αν η απάντησή μου είναι, αν η απάντησή μου ή το επιχείρημά μου είναι σωστό ή όχι. Λες εσύ κάτι. Λοιπόν. Αυτό που λες, περίμενε. Εσύ άκουσα, εγώ με προσοχή, έτσι. Αυτό που λες εσύ, το πράττεις πρώτα εσύ. Το ζητάς από εγώ μένα. Εγώ το πράττω, γιατί ας πω κάτι, πρόσεξε λίγο. Εφόσον το πράττεις, πες μας ένα άδικο που είχε ο ΠΑΟΚ, είπες. Σε αυτό το πράγμα που εμείς λέμε, έχουμε άδικο. Πες μου ένα. Καταρχήν, ναι, θα σου πω. Ναι. Καταρχήν ο ΠΑΟΚ, ναι, και ο Ιβάν Σαββίδης και ο Ιωάννης Σαββίδης, ναι, από όταν ήρθε στον ΠΑΟΚ και μετά, έφερε, όταν μιλάμε για την εξυγίανση, έφερε τους ξένους διαιτητές, έφερε το ΒΑΡ, κατά κάποιον τρόπο που εσείς δεν το θέλατε, ούτε εσείς ούτε ο Ολυμπιακός, κάτι το έχετε καταψηφίσει. Ό,τι να λοιπόν, είναι. Και τώρα γκρινιάζετε και θέλετε ξένους διαιτητές. Με ποιο δικαίωμα, ρε φίλε? Η ερώτησή μου δεν ήταν τι έκανε ο ΠΑΟΚ, για σένα ρώτησα. Λέω, ο ΠΑΟΚ αυτά που έχει κάνει, το βγαίνεις 2-3 χρόνια, δεν ξέρω, μπορεί και περισσότερο. Εγώ είμαι 4η χρονιά εδώ, μπορεί να βγαίνεις και νωρίτερα. Έτσι. Λοιπόν, μπορείς να μου πεις κάτι που έκανε λάθος ο ΠΑΟΚ?
Που είχε λάθος, ο ΠΑΟΚ δεν έχει κάνει. Α, να, να τέλειωσε. Η απάντηση δόθηκε ήδη. Ωραία, δεν έχει κάνει. Αλλά καταρχήν, μα δεν μου απάντησε εσύ στα δικά μου τα ερωτήματα και πα και μου κάνει ερωτήματα. Και κατά τελευταίο. Θέλω να πω και να κλείσουμε αυτό. Βοηθήστε με. Ναι, λοιπόν, παρακαλώ. Θέλω να πω αυτό και να κλείσω με αυτό το τελευταίο. Σε κλείνω και νωρίτερα, λοιπόν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι, όχι, θα πω για να ακουστώ θέλω. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής. Ναι, το ξέρεις ότι η επιθυμία μου είναι να πάτε στη ΓΑΜΑ Εθνική, αυτό είναι γεγονός. Λογικό. Λοιπόν, οπότε θέλω να πω τον κύριο Θανάση. Λοιπόν, να πάρει από το χεράκι, εγώ θα το φωνάζω συνέχεια. Να πάρει από το χεράκι τον Καρυπίδη και να πάνε στη Β' Εθνική. Και η μείον 6 δεν έχονται ποτέ. Μπαρμπαθανάση, το μείον 6 θα παραμείνει. Συγγνώμη. Και κακώς δεν τιμωρήθηκε τώρα ο Άρης και με μείον. Γιατί όπως είπε και ο Τάσος, ο Τρέγιας στο σπίτι μου ήρθες και με το ζόρι μπήκες, είναι απαράδεκτο αυτό. Το ακούσαμε αυτό το μανιφέστο. Άμα μείνουν οι μείον 6 θα πέσει ο Άρης, λες. Το εύχομαι να πέσει. Μπορούμε την καρδιά να πέσει. Αλλά δεν πιστεύω. Και εγώ εύχομαι να πιάσω τον Τζόρι, αλλά δεν το πιάνω. Σου λέω, άμα μείνουν το μείον 6, δεν. Ο Άρης δεν δικαιώθει. Ο Άρης θα πέσει, δηλαδή αυτό λες. Είναι ομάδα για να πέσει. Κοίταξε, το αν είναι και δεν είναι, θα φανεί στο γήπεδο. Αλλά, αλλά βλέπω ότι επειδή γκρινιάζει και γι' αυτό είναι ο Άρης, τώρα εντάξει. Κοίταξε, Τάσο, να σου πω κάτι. Άκου να σου πω, Τάσο. Μας έχουν παρουσιάσει η Μπαρσελόνα. Αλλά ο Χρυσός δεν είναι η Μπαρσελόνα, ρε φίλε. Πρόσεξε λίγο, ρε φίλε. Και δύο πράγματα περισσότερα. Άλλο το τι σου βγαίνει οπαδικά που θες το αγωνιστικό κακό μιας ομάδος. Έτσι, και άλλο αυτό που λες δημόσια κακούγεται σαν Χρήστος από τον Μόναχο. Αυτή την ομάδα που έχει ο Άρης αυτή τη στιγμή. Δεν είναι για να πέσει, είναι για να είναι με την πεντάδα σίγουρα. Απάντησε ο συνοπαδός σου, τα πεντάδα... Τι έγινε. Κοίταξε, εντάξει, μέσα στην πεντάδα. Αυτό θα φανεί αν μπει μέσα. Δεν ξέρω. Δεν είναι κάτι στο χέρι μου. Δεν είναι στο χέρι μου για να μην μπει. Τα κάνει πολύ ωραία αυτά. Δεν είμαι εγώ καλός αυτά. Ναι, τα κάνει πολύ ωραία ο Χρήσανθος. Περίμενα να το κάνω κι εγώ. Επειδή ο στόχος, σας το έχω πει πολλές φορές, είναι να κερδίσετε τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα ή στο Χαριλάο και να βγείτε πάνω από τον ΠΑΟΚ, αυτός είναι ο μόνος στόχος που έχετε σαν Άρης. Και επειδή φάνηκε εδώ και τα τελευταία χρόνια, φίλε μου Ζάχο, και θέλω να μου απαντήσεις, αν και πιο μετά άμα θέλεις, δεν είναι όλος τυχαίος είναι τα τελευταία τρία χρόνια με την ίδια συγκεκριμένη ομάδα να λείπουν οι καλύτερες παίχτες. Ευχαριστούμε πολύ, σε ακούσαμε, δεν θα σου απαντήσω. Πάμε στον επόμενο κύριο, καλησπέρα. Τι το πω τώρα, έλα Ζάχος. Οχ, νάτος, παιδιά, νάτος. Έλα. Καλησπέρα στον κύριο Ζάχο και στον κύριο Τάσο. Ένα θα πω τώρα σοβαρά, άκουσε με λίγο. Γεια σου, Νικόλα. Άκουσε με σοβαρά. Χθες έκλεψε, παρότι δεν φάνηκες, έκλεψε την παράσταση. Έκλεψε την παράσταση στο live, πραγματικά. Πραγματικά το λέω αυτό. Εσύ και ο άλλος ο τρελός που έκανε την μπούκα ήταν φανταστικό. Ακούς, να ξέρεις, ο λαός γουστάρι μακουκούλα. Ναι, εντάξει, και αυτό. Για, δεν το συζητάμε. Μακουκούλα είναι έμπνευση, να ξέρεις, άμα βλέπω μακουκούλα. Εσύ κατάλαβες τι έγινε. Είχαμε έκρηξη μακουκούλα. Ναι. Είχαμε έκρηξη δική μου με ασλαμά. Ναι, τον βάλαμε. Είχαμε αντίδραση Ζάχου και δεν είχαμε έκρηξη Μπουγάτσα. Ναι, εγώ είχα μια ψηλό, εντάξει, μια μικρή μισό ρίχτερ και ο Μπουγάτσας ήταν ήρεμος, παιδιά, απίστευτα πράγματα γεννάκτες. Αυτός που δίδαξε τις εκρήξεις. Ναι. Το κορυφαίο ποιο ήταν, Νίκο, το πιάσεις, τι είπε ο Μπουγάτσας. Ναι. Παιδιά, να κάνετε όλοι το εμβόλιο. Το εμβόλιο να κάνετε όλοι. Βρες μου σε παρακαλώ, γιατί είναι και 2,5 ώρες εκπομπή, όχι 2,5, 2 ώρες και 40 λεπτά. Βρες μου που είναι αυτό, ρε φίλε. Τάσο, βρες το μου που το είπε αυτό. Αυτό πρέπει να είναι στη μέση περίπου της εκπομπής, θα το ψάξω. Βρες το λίγο, θέλω. Αλλά είναι και το κορυφαίο μήνυμα μετά από αυτό που είπε ο Νίκος. Σωστά, είναι. Έτσι. Ο Μπουγάτσας λέει, έρχεται να κάνουμε όλο το εμβόλιο για να μπαίνουμε στο μαγαζί του ελεύθερα. Δεν το σκοπάρω. Έλα Νικόλα, πάμε. Για το φίλο το προηγούμενο και μου θυμίζει τους αντιεμβολιαστές του Παρτίας. Δηλαδή, είναι ο κλασικός τύπος αντιαριανού. Εντάξει, και εμείς είμαστε αντιπάξεις, δεν είναι κακό. Υπάρχουν και θα πρέπει να υπάρχουν, γιατί κρατάνε το ισορροπίο. Υπάρχουν και πολλοί αντιπάοκ όμως, φίλε Νικόλα. Μπράβο, και αντιπάοκ και ό,τι αντί, ας πούμε. Δηλαδή, αν ακούσεις τι γίνεται στην επόμενη εκπομπή, που βρίσκουν στέγη καταφύγιο στην επόμενη εκπομπή, όλοι οι αντιπάοκ. Άσυλο. Ναι, δηλαδή στέγη είναι περίπου καταφύγιο, η επόμενη εκπομπή είναι για τους αντιπάοκ. Άσυλο είναι και άσυλο. Κατάλαβες.
Ναι, το άσου έχω ακούσει τα απίθανα πράγματα. Άκουσα τα απίθανα. Τι ναι, άκουσα με ένα ωραίο τίτλο για την επόμενη εκπομπή. Το άσυλο τον αντί. Τον αντί. Και άκουσε. Και εγώ είμαι αντιπαόξης. Ωραίο, ε? Δεν θα έλεγα όμως ότι ο ΠΑΟΚ έχει ομάδα για να πέσει. Τώρα το καρτούν δεν ακούς τι λέει. Εντάξει, τώρα ο άνθρωπος είναι καρτούν. Είναι κινούμενο σχέδιο. Τον προστατεύσω πήγα. Τι να τον προστατεύσω. Να δείτε, επειδή και η επόμενη εβδομάδα έρχεται. Καλά είναι να προσέχουμε γιατί είναι κρίμα γιατί υπάρχουν κάτι, δεν ξέρω που, να μην τους χαρακτηρίσω. Ξέρουμε πώς θα το πάμε το έργο. Ακούν με τις πασχάλες, ακούν με τις πατούσες. Νίκο. Και φορτώνονται και κάνουν και να είχαμε να λέμε. Νίκο, ξέρουμε. Νίκο, ακροατής μας είσαι. Ξέρουμε μας ξέρει και προσωπικά και για φίλους μας. Ξέρεις πώς το πάμε. Εγώ και ο Ζάχος, το Άρης Πάω και το Πάω Κάρης. Να κρατήσετε ρυθμό, δεν χρειάζεται εντάσεις, χαλαρά, όμορφα, γλυκά. Εννοείται. Να τελειώσει εκείνο το παιχνίδι έτσι, και μετά... Εννοείται. Έτσι όπως εννοείται, εννοείται. Θα τελειώσει 1-2-0 χαλαρά και όλα καλά. Θα τελειώσει στο 8ο λεπτό το μάτς 0-2. Θα τελειώσει 2-0, μπορεί να τελειώσει και 0-2. Ο καμαράς θα παίξει η δουλειά. Φίκα, σε ρώτησε κάτι η ηγεσία. Κάτι σε ρώτησε. Ο καμαράς θα παίξει στην Τούμπα. Ίσως σαν τον Ιντέγε μπορεί να πάει στο Σημεάκι και να κάνει κάτι. Δεν ξέρω. Κατουρλής. Εντάξει. Μακάρι να είναι παρόν καταρχήν ο άνθρωπος, έτσι, να είναι παρόν, να προφυλαχτεί εγώ λέω, γιατί έχετε μετά και άλλο δύσκολο μάτς για τον Άρη, κατά την άποψη των φίλων των Αριανών, έτσι, πρέπει να είναι επιφυλακτικός. Πάντως πολύ καλός επαγγελματίας και ξέρει πολύ μπάλα. Δηλαδή ένας που ξέρει μπάλα, δηλαδή ασχέτου... Όχι, οι φίλοι μου οι Αριανοί λένε όλη την προηγούμενη εβδομάδα, ότι ο κύριος Μάντζιος ξέρει τι κάνει, γιατί ο Καμαρά δεν είναι ο καλύτερος από τους καλύτερους παίκτες του Άρη. Καλά ρε, όπως είπε και ο Μπουγάτσας, έτσι, το λέει αυτό, μια ωραία τάκα. Μάλλον βλέπει σπυριάρα μπάλα και δεν βλέπει μπάλα του ποδοσφαίρου. Τι να σου πω ρε Νίκο, να ο Ζάχος άμα λέω ψέματα εδώ είναι. Όπως είπε και ο τεράστιος Νίκος Μπουγάτσας, θες έτσι μια πολύ ωραία τάκα που έδωσε. Καλά ρε, θέλω τον Καμαρά για να κερδίσει τον Ολυμπιακό. Ωραίο. Δεν τον καλώ. Του πιάσατε το κορυφαίο που είπε. Θα έρθει η ώρα και εκείνο. Εκείνος θα βρήκε με το Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω αν το μάθατε. Η ηγεσία ήταν ο Μακουκούλα δίπλα του πριν έρθετε. Ναι. Και κάνει μια ψιλοέκρηξη ο Μακουκούλα. Ναι. Σηκώνεται πάνω στο Χαριλάο, θα μπω έτσι, δείχνει το πόδι, πατάει το Χαριλάο. Ναι. Και σηκώνεται μέρα και μου δίνει το παλιά και στην τούπα θα μπω έτσι, μου κάνει μια. Και κάθισε και γάβριζε, φόραζε, τσίριζε ο Μακουκούλα και κάποια στιγμή γυρνάει έτσι με ψύχρεμο ύφος και ύφος χιλίων καρδιναλίων ο Μπουγάτσας και δεν το λέει. Με φτυνήσει, έχει COVID. Πάντως, respect Μακουκούλα. Έλα. Για να μην κρατάμε την πολύ τη γραμμή. Ήταν εκπληκτικός ο Μακουκούλα. Έκανε μια εξομολόγηση στο τέλος, με είπε μετάνιωσα, άκου. Τάσο. Γιατί μετάνιωσα. Ναι, ακούω. Για το game over. Α, είπε το έτσι. Μεγαλύτερο λάθος μου ήταν που το είπα και συμμετείχα και ήταν μεγάλος μου λάθος. Α, μάλλον. Κατάλυση ψυχής, Ήταν εκπληκτικός ο Μακουκού χθες. Ήταν εκπληκτικός, τον ξαναθέλουμε έτσι. Εγώ πάντως θα έχω να το θυμάμαι το game over. Ωραία, να είσαι καλά Νικό. Να είσαι καλά. Πάντως από μένα και στον αέρα συγχωρεμένος. Αλλά Νικό, θυμάστε το πανό στον Παράς και το άλλο το πανό το θυμάστε το Game Over. Όταν θα λένε κάτι, το πανό στον Παράς το θυμάστε με τους πάω ξέρετε. Το Game Over που σου έριξε κατηγορία δεν το θυμάστε. Τον Παράς του Βόλου, άμα λέγατε κι εσείς συγγνώμη, κάναμε λάθος. Καλά, ο Μακουκούλα το είπε, δεν το είπε. Καλά, τρελάθηκες, πρέπει να σε πω συγγνώμη. Ο Μακουκούλα το είπε, εσύ φίλε, δεν το είπε ο Ηρακλής. Ωραία, λοιπόν, κλείσε. Ο μεγάλος είναι αυτός που ζητάει συγγνώμη, καταλαβαίνει το λάθος του, γιατί ήταν λάθος. Μα δεν ήταν λάθος αυτό. Ήταν λάθος. Το σωστό έγινε στον Βόλο. Τώρα τέλος πάντων, επειδή είμαστε στον αέρα και κλείσε. Άλλη φορά. Το λάθος ήταν το τι έγινε στο ημίχρονο να μας πεις μια άλλη εκπομπή. Σε κλείνω, άσο, δεν θα βγάλει, σε κλείνω. Από μένα βέβαια για να δεις Τάσο ότι είναι διαφορετική προσέγγιση, έτσι. Τι είπε ο ηγεσίας, συγχωρεμένος, τι είπε, πώς το είπε. Ναι, τους συγχωρώ. Εγώ δεν τους συγχωρώ. Πάμε στους επόμενους. Έσχος. Καλησπέρα. Καλός άνθρωπος είμαι, έτσι. Ναι, ρε. Καλή.
Νάτος. Καλησπέρα σας. Νάτος. Εγώ μιλάω. Γεια σου, Γορίνα. Εσύ. Νέα Σμύρνη, τι κάνετε? Τι να κάνουμε, ρε Ιράκ. Γεια σου, Ιρακλή, γίγαντα. Ωραίο όνομα. Πάρα πολύ ωραίο εχθές αυτό που κάνατε. Σ' άρεσε? Πάρα πολύ, γιατί ξέρεις, εμείς είμαστε και λίγο άνθρωποι της καλλιτεχνίας και της ευαισθησίας, οι ΑΕΚτζίδες. Ναι. Και είμαστε ρομαντικοί και μας αρέσει να γυρνάμε στο παρελθόν, κατάλαβες. Έτσι, σ' άρεσε το flashback. Ναι, και ιδίως και ο Μπουγάτσας και το παιδί του Ηρακλή, ο Μακουκού. Μπορείς να μου πεις τι σημαίνει Μακουκούλα? Μακουκούλα πρέπει να από τον ποδοσφαιρικό. Ένα παίχτη παλιό ήταν, που έπαιζε στη Ρεάλ, που έπαιζε αυτό. Μαρσέι, κάπου. Εξαιρετικοί όλοι. Εξαιρετικοί όλοι πλην ενός κυρίου εκεί πέρα, να μην τα ξαναλέμε τώρα, δεν πειράζει. Αφήστε το. Θα το συγχρειαστώ εσένα, να ξέρει κάποια στιγμή να σε χρειαστώ. Πάμε. Ναι. Σ' άρεσε, αφού σ' άρεσε θα το ξανακάνω. Τώρα τις νομικές σου υπηρεσίες, δεν υπάρχει. Ναι, εννοείται, παιδιά. Εννοείται. Συγγνώμη. Και θα σου πω, για να μην κρατάω και τη γραμμή, γιατί δεν έχουμε και μπάλα, δεν έχουμε και γεγονότα. Την άλλη εβδομάδα θα έχουμε γεγονότα να σχολιάσουμε. Ναι. Λοιπόν, όπως σου είπα, Ζάχο, χθες, επειδή εσείς ξεκινήσατε από μια εκπομπή που την έβλεπα. Ναι. Αυτή που κάνετε, εγώ ξέρεις, δεν κολλάω και μιλάω και με ονόματα για να μην μακρύσουμε και τίποτα. Με τον Ραπτόπουλο κάνετε εκπομπή. Βέβαια, γιατί σου είπα και χθες, θέλω να το πω και στον Τάσο. Η βασική σας διαφορά με αυτή την εκπομπή και το συγκεκριμένο παραγωγό είναι μία. Ότι εσείς έχετε συναισθηματική νοημοσύνη, κάτι που δεν έχει αυτός. Και αυτό είναι βασικό πράγμα σε έναν άνθρωπο. Γι' αυτό σας παρακολουθώ, διότι βγάζετε συνέστημα. Δεν με ενδιαφέρει αν συμφωνώ μαζί σας ή όχι. Mm-hmm. Βγάζετε κάτι καθαρό. Έτσι το εκλαμβάνω εγώ, έτσι το αισθάνομαι, έτσι το φιλτράρω, αυτό λέω. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα. Είναι μια διαφορετική τοποθέτηση ενός ακροατή. Δεν ακούμε συχνά τέτοιες τοποθετήσεις και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Να είσαι καλά. Όχι, άμα δω κάτι, εγώ δεν γλύφω Τάσο. Άμα δω κάτι άσχημο, θα βγω στον αέρα, θα σου πω Τάσο ή Ζάχο, αυτό είναι φάουλ που έχετε κάνει. Ναι, ρε φίλε, καλά. Τι καλά θα κάνεις. Έτσι θέλουμε να είναι όλοι. Συγγνώμη, ρε φίλε. Αλλά επειδή κάνατε αυτή την επαιτειακή εχθές. Το αλάθητο του Πάπα. Εντάξει, και να μεταφέρεις και τα συγχαρητήριά μου στον Μπουγάτσα, πώς το λέτε τον άνθρωπο. Τον Νίκο. Εντάξει. Και άμα ανέβω Ζάχο και Τάσο, αν ανέβω πάνω, να δούμε και τον Μπουγάτσα, ε. Καλά, θα πάμε, ρε φίλε. Δεν θα πάμε για ποτό, ρε, στο μαγαζί. Το Σκομπάρ θα πάμε. Α, έχει και μαγαζί. Πολύ ωραία. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα, να είστε πάντα καλά και θα τα πούμε. Όχι αν ανέβεις, είπες θα ανέβεις, έτσι. Πραγματικά θα ανέβω Χριστούγεννα, 2-3 μέρες θα ανέβω, ναι. Θα ανέβω. Σε περιμένουμε. Σε περιμένουμε. Ωραία, ωραία, σε λίγο από κοντά. Παιδιά. Να σε καλά. Σας χαιρετώ. Και αν είσαι, ξέχασα να το πω, αν είσαι και κανονικά έτσι ο εμβολιασμένος. Από τη λατρεμένη, αγαπημένη Νέα Σμύρνη, ρε φίλε. Έρχεσαι. Δεν έχω καψουρευτεί τη Νέα Σμύρνη από τότε που πήγα. Σε φέρνουμε και στούντιο. Λοιπόν, πάμε, όλες οι γραμμές είναι κατελημένες. Πάμε στο φίλο που θα μας οδηγήσει στο διάλειμμα και αμέσως μετά, αν έχουν την ευγενή καλοσύνη οι τρεις φίλοι που είναι στην αναμονή. Οκ, okay, αλλιώς μετά θα ξεκινήσουμε. Εντάξει, 3-2,5 λεπτά είναι το διαλυματάκι. Έτσι, ναι, δεν πάμε. Είναι μεγάλο. Αλήθεια είναι. Καλησπέρα. Πάμε, τραυματίζει και ο Τζαβέλας, τι γίνεται, ρε. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Τώρα που παίζει με τον Ολυμπιακό, τραυματίστηκε και ο Τζαβέλας, φίλε. Ναι, μεγάλη απώλεια. Καλησπέρα. Έχουμε Αραούχο, έχουμε Τσούμπερ. Ναι, δεν ξέρουμε, ένα αμφίβολο είναι αυτή. Τραυματίστηκε και ο Τζαβέλας. Τι είναι αυτό το πριάτικο που είναι ο Πάοκ, φίλε. Καλησπέρα, φίλε, καλησπέρα, εσύ είσαι. Ναι. Δεν ακούω. Εσύ. Ζάχος. Νάτος. Οχ, οχ. Αλλά ο Χρήστος από το Μόναχο στον ύπνο του με βλέπει. Έλα ρε φίλε, αυτό έχει δίκιο έχεις. Αυτό δεν μπορώ να πω κάτι. Έχεις δίκιο. Τάσο. Ναι. Θα σε πάω στο σούπα και θα φτιάχνεσαι μετά. 0-3 πες τον, άνετε. Άμα είσαι καλύτερο το πάρεις. Άμα το αξίζει το πάρεις, δεν έχω πρόβλημα. Έτσι βέβαια, θα πας άλλα 4 και θα γίνουν 8 μετά. Εντάξει ρε φίλε, άμα φάω 4 χαλάνε σου. Άμα είμαι για να φάω 4 μου ρίξεις, δεν έχω πρόβλημα. Τάσο, άστον λίγο για μένα. Θανάση, να σου... Ο από τον Μπρόα που πέντε. Ναι, πες. Πήδη καλά τσιπουράκι. Καλά, τι, ένα καλά θα ήταν. Ένα καλά θα ήταν. Απλά θέλω να μου πεις, όταν μου ρίξεις 4 εκεί την γλωρία, τι κατάφερες να κάνεις. Τίποτα. Χόρευα τσιφτετέλη. Άστο να κουράτη να μιλήσει. Άστο να μωρέ, τώρα έχω κάτι να τον πω. Άστο, χόρευα τσιφτετέλη. Νάτος, θα πάρεις. Ναι, τι, εκτός από την τεσάρα που μου έρεξε που τη θυμάσαι, κατάφερες κάτι να πάρεις κάποιο τίτλο, κάποια καλή θέση, κάποια διάκριση στην Ευρώπη. Δεν νοιάζει με αυτό, τον πάω να σα κατέβω και τίποτα όμως. Α, μπράβο, να χαρώ το φίλο μου, εντάξει. Μα, τα είπες όλα τώρα. Θανάση, να σου κάνω μια ερώτηση, ρε φίλε, ξέρεις τι μου θυμίζει η φωνή σου, πραγματικά. Ναι. Ξέρεις τι μου θυμίζει. Έναν από τον Μάδραξ. Όχι, ας τον λίγο πάρει. Ξέρεις τι μου θυμίζει, ρε Θανάση. Το Λόντσαρ. Α, μπράβο. Έτσι με φωνάζουν εμένα. Πώς σε φωνάζουν? Εδώ και κάτι χρόνια. Τι σε φωνάζουν? Ο καλός ο Λόντσαρ. Γιατί σε φωνάζουν? Ναι, σε φωνάζουν Λόντσαρ. Λοιπόν, τώρα να σου πω εμένα ποιο με θυμίζει. Ποιο σε θυμίζει? Το συγχωρεμένο τον Ναούμε. Άχι, ρε.
Ναι. Για μίλα λίγο, Θανάση, πες λίγο από αυτά τα ωραία που λες. Ναι, ναι. Πες για την Ιτούρμπενα. Την Τούρμπενα δεν θέλω να κάνει δηλώσεις. Να κάνει δηλώσεις στην Τούρμπενα. Την βλέπω στον ύπνο. Α, Κυριάκο, καλή σου ώρα που να σου. Θέλω να πες το ταβάνι. Την Ιτούρμπενα, τι να την κάνεις. Τι να την κάνεις την Ιτούρμπενα, ρε. Ναι, κλείσε με αυτό. Θα την πάρει συνέντευξη. Εγώ. Ναι. Θα την πάρει συνέντευξη. Κάτι άλλο δεν θέλω, αλλά τέλος πάντων. Θανάση, πόσο χρόνο είσαι, ρε. Δεν γίνεται αυτό που θέλω. 58 είναι. Πόσο? 58, ε. Ξεστιάξα. 98. Δεν είσαι και μεγάλος, δεν είσαι και πολύ μικρός, αλλά την Τούρμπενα λίγο μεγάλος είσαι τώρα. Δηλαδή δεν το έχεις το πρένο. Η Τούρμπενα είναι... Μόνο αν έχεις τίποτα παραδαλάσια, αν έχεις εκεί την καρκιδική τίποτα, δύο-τρία παραδαλάσια καλά και στα δαγκάσει. Όχι, ε, θέλω να κλείσω, να σε δώσω ζάχο στο... Ναι. Στον Μπουγάτσα, στον Νίκο. Ναι, στον Μπουγάτσα. Μη στεναχωριέσαι, σε κλείνω τώρα για πέρα πάω στο διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ όπως κανόνισες με τον... με τον Τάσο, όπως κανόνισες εκεί, πολύ ωραία συνάντηση, θα ξανασυναντηθούμε. Μη στεναχωριέσαι. Λοιπόν, θα πάμε... Ναι, κανόνισα, δεν είναι το βιβλίκαμε. Τι κεφάλας είσαι. Σταμάτα, άστο σου λέω. Άστο τον άνθρωπο. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. 23-12-87-3-8 για αμέσως μετά για 20 λεπτά παρά 5 κλείνει εκπομπή. Έχουμε και τίτλους ειδήσεων. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα σε λίγο και πάλι μαζί. Πάμε πολύ γρήγορα. Έχουμε 21 λεπτάκια μέχρι το τέλος της εκπομπής της ραδιοφωνικής μαρμίτας της Δευτέρας. 23-12-87-3-8. Γράφετε FM, αφήνετε κενό το μήνυμα σας, αποστολή στο 54-22. Τάσο, αν δεν έχεις κάτι να πεις, πάμε γρήγορα στους ακροατές. Επειδή περίμεναν οι φίλοι πριν το break, πάμε και ό,τι έχω να πω στο τέλος. Okay. Καλησπέρα. Εσείς είστε, καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Σας ακούμε, το όνομά σας αν θέλετε. Γεια σας. Το όνομά μου βέβαια, είναι Αλέξανδρος και σας παίρνω τηλέφωνο από την Κατερίνη. Σας ακούμε, Αλέξανδρο. Και συγκεκριμένα είμαι πάνω στον Όλυμπο τώρα. Ο. Λοιπόν, Αλέξανδρε. Σας ακούω στο ραδιόφωνο και θα ήθελα να σας προκαλέσω. Ναι. Εσάς. Μάλλον εκεί τώρα πρώτη φορά πήρα τηλέφωνο στην εκπομπή σας. Mm-hmm. Να προκαλέσω ποιος είναι ο παουξής από εσάς του ραδιοφώνου εκεί. Εγώ είμαι ο Ζάχος, είμαι ο Αριανός, είναι και ο Τάσος που είναι ο παουξής. Τον Τάσο θα ήθελα να προκαλέσω και τον όποιον μας ακούει να βάλω στοίχημα 20.000 ευρώ μέσω δικηγόρου ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα πάρει πρωτάθλημα. Μέσω δικηγόρου, πώς το εννοείτε, δηλαδή 20.000 να ευρώ. Να καταθέσουμε νομίζω... τα χρήματα σε ένα δικηγόρο. Εμείς δεν μπορούμε, εγώ δεν θα μιλήσω για τον Τάσο, δεν νομίζω. Ο κύριος από το Μόναχο μπορεί. Εγώ το δέχομαι το στοίχημα του φίλου. Πάμε να δω το τηλέφωνο μου, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Μόλις κλείσουμε, να δώσω το τηλέφωνο και να επικοινωνήσει. Αλέξανδρε, έκανε την πρότασή σου. Ναι, παρακαλώ. Εγώ το δέχομαι το στοίχημα, το βάλεις με μένα. Αλλά θα βάλουμε παράλληλα και ένα δεύτερο στοίχημα. Πες μου. Θα βάλουμε παράλληλα και ένα δεύτερο στοίχημα. Θέλεις? Ε, παρακαλώ, εγώ είμαι δεκτός, σας ακούω. Θα βάλουμε άλλα 40 χιλιάρικα ότι δεν θα πάρει ο άλλος πρωτάθλημα. Ότι δεν θα πάρει κανένα πρωτάθλημα. Εγώ δεν είπα για τον Άρη, δεν είπα για τον Ολυμπιακό, δεν είμαι καμιά ομάδα. Εγώ λέω για τον Άρη, και θέλω να σε προκαλέσω αφού με προκαλείς. Ωραία. Θα βάλουμε λοιπόν για τον ΠΑΟΚ, θα σου κάνω τη χάρη και θα βάλουμε και 40 για τον Άρη ότι θα πάρει το πρωτάθλημα. Ωραία, το δέχομαι αλλά με έναν όρο μόνο. Αν πάρει τους βαθμούς πίσω. Αυτό εννοείται. Και θα σου βάλω 40. Αν πάρει τους βαθμούς και δεν μπορέσει. Έχω βαθμούς και δεν έχω. Εγώ σου είπα ειλικρινά δεν είμαι εκκλησία. Εγώ δεν μ' αρέσει να πάρει ο Λάδιο την εκκλησία. Και προκαλώ τον όποιον φίλο θέλει. Θα σας δώσω το τηλέφωνο και αυτά που τα λέω δεν τα λέω έτσι γιατί μου έρχεται να χάνουμε να λέγαμε. Το εννοώ πραγματικά. Εγώ δεν χρειάζεται να προκαλέσει κανέναν άλλο. Πήγα σε μένα το στοίχημα. Ωραία. Αλέξανδρε, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ φίλε για την επικοινωνία. Okay. Θα δω το τηλέφωνο του Αλέξανδρου γιατί ήθελα να πάρω να δεμεριματάκι. Ναι. Δίνω το τηλέφωνο, κλείστε. Ναι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πού να το κρατήσω, λέει. Τέσσερα ψηφία βλέπω, πώς θα το κρατήσω. Λοιπόν, αυτά τώρα είναι. Πάρε μετά την εκπομπή και δώσω το τηλέφωνο σου, Αλέξανδρε. Στο... Απ' την άλλη, ας πούμε, ο Άρης δεν μπορεί να πάει για πρωτάθλημα σύμφωνα με τους. Και αυτό που λες και εσύ, Τάσο, ενώ πάει για πρωτάθλημα, έτσι.
Τώρα βέβαια ο φίλος... Όχι, αν πάρει τους 6 βαθμούς, γιατί δεν μπορεί να πάει για πρωτάθλημα. Ωραία, οκ. Πριν μία αγωνιστική, μας λέγατε ότι στο χόρτο μας περνάτε. Μα είμαστε. Με τους 6 βαθμούς. Τώρα τι έγινε. Και τώρα είναι 2 βαθμούς από πάνω. Με αυτό λέμε, ρε φίλε, άρα μπορεί. Την άλλη εβδομάδα που άρα πάει το στοίχημα με το φίλο τον Αλέξανδρο. Άρα σε πατέρα τη χειράρε. Ο Αλέξανδρο, εντάξει, άμα τώρα είναι σε τρίο. Έχω και φέρα 1,5, ρε. Άσε να πάρουμε το στοίχημα. Εντάξει, καλά, πάρ το, ρε φίλε, χαλάλη. Πάμε στο επόμενο. Και έχει ακούσει να πάρει πρωτάθλημα ο Άρης, γιατί θα γίνει μετά. Όχι Παπατρέγια. Σε βλέπω στα βουνά, σε βλέπω. Καλησπέρα. Καλησπέρα σα. Καλησπέρα, σε ακούμε, φίλε. Ο Μανουήλ το όνομά μου, μακρινός γείτονας του Χρήστου είμαι, είμαστε κανένα 500 χιλιόμετρα μακριά. Ωχ, κατάλαβα. Γεια σου Μανουήλ, και εγώ είμαι μακρινός και μακρινός γείτονας του Ηρακλία, του Νέα Σμύρνη. Τόσο είμαστε κι εμείς. Και εμείς 500. Πάντως καλά τον είπες με το στοίχημα, μπαίνω κι εγώ μέσα, εγώ εντάξει δεν είμαι και πολύ καλά οικονομικά, ένα 5.000 μπαίνω μέσα στο στοίχημα. Εσύ είσαι πιο καλά. Όχι, ο Άπλας από το Μόναχο να βγει, που ο ΠΑΟΚ λέει, άσε τι λέει ο Τάσος και εγώ, ο άλλος ο Άπλας από το Μόναχο που λέει ότι ο ΠΑΟΚ θα το πάρει σίγουρα έτσι κι αλλιώς το πρωτάθλημα, να βγει και να το βάλει. Πού είναι ο Άπλας? Τα φιλαράκι, θα απευθυνθώ και στο συνοπαδό Μάση που το έχω πει και στο σταθμό του Λίμπερο, τώρα σε ποιος το έχω πει, δεν θυμάμαι σε ποια εκπομπή, σε σένα, στον Αντώνη. Σε όλες βγαίνει, φίλε. Δεν θυμάμαι. Σε όλες βγαίνει. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα. Παρακαλώ. Εγώ είμαι ΠΑΟΚτσής τώρα, εγώ έχω το καημό μου που έχασα από τον Πειραιώτη και από την Κοπεχάγη τώρα. Ναι. Και θα καθίσω εγώ τώρα να ασχοληθώ με τον Άρη και άμα παίζει ο Καμαρά και ο ένας δες την ομάδα σου, σωστά μιλάς. Εγώ είμαι ΠΑΟΚ, έχω Σαββίδι, έχω Παδούς, έχω γήπεδο, έχω Μαδάρα, παίζουν στην Ευρώπη, θα ασχοληθώ εγώ τώρα. Έτσι. Άμα παίζει ο Καμαρά, αν είναι δυνατό. Σωστά τα μιλάς. Αλλά πώς είπαμε το όνομα λίγο ξανά. Εμμανουήλ, μπορεί να τα λέω. Θα ασχοληθώ εγώ με τον Καμαρά. Είναι σωστό τώρα αυτό. Τι να πω, ρε. Στο Χρήστο αυτά, στο Χρήστο. Εμμανουήλ. Και στο Τρέγια. Θα διαφωνήσω μαζί. Και στο Τρέγια, καλά τα είπε. Γιατί να διαφωνεί, για πε. Θα μου επιτρέψει να διαφωνήσω μαζί σου, φίλε μου. Για πες μου, ναι. Ο κάθε οπαδός έχει δικαίωμα να το βλέπει όπως θέλει και να εκφράζεται. Ναι, αυτό είναι άλλο, ρε. Εντάξει, εσύ δεν θες να ασχοληθείς. Ο άλλος όμως σου λέει, αν παίξει ο Καμαρά, ρε φίλε, που είναι από τους καλύτερους παίκτες του Άρη, μπορεί να πάρει κανένα χείμε στο Ολυμπιακό που εγώ τον κυνηγάω, ο ΠΑΟΚ. Δεν σε ενδιαφέρει αυτό? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου, φίλε, και ο Καμαρά. Σου λέει, δεν με ενδιαφέρει όμως, φίλε. Σου λέει, το κερδίσω εγώ, σου λέει ο Μανώλης, ρε. Ναι, εγώ ξέρω τι μπορώ να πω τώρα να πω. Άμα σ' άκουγε, ήμουν ακροατής. Ναι. Καλά, ρε Μανώλη. Μπορούσα να το πάρω τον Πειραιώτη. Εγώ τον Πειραιώτη μπορούσα να το πάρω. Σε έλεγα, δεν ξέρω το συμφέρον της ομάδας σου ποιο είναι. Άσο να απαντήσει, για πες με εμένα. Με τον Καμαρά, είναι το συμφέρον μου. Άμα παίξει τον Καμαρά, σιγά το να μην είναι και ο Μέση, να πούμε. Καλά, να του, καλά λέει. Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο, Μανώλη. Την άποψή μου. Την ομάδα σου λέει. Μπράβο, Μανώλη. Ωραία. Η άποψή μου είναι ότι ο Καμαρά είναι μια παιχτούρα. Είναι μια παιχτούρα και ο Άρης χωρίς τον Καμαρά είναι μισός φέτος. Εγώ έτσι λέω. Έτσι λέει ο Τάσος. Να πω και ένα άλλο μικρό θέμα που αισθάνομαι πολύ, πολύ καλά. Για πάμε. Ευτυχώς έκοψε και ο Γιωργάκης εκείνα τα email, πώς το λένε, τα Facebook ή τα Instagram, πώς τα λένε. Ναι. Ευτυχώς έκοψε και η κυρία Πάμπλενα τα μηνύματα. Ναι. Γιατί ξέρεις, σε κάτι χωριά στην Ελλάδα, τις γυναίκες τις αναφέρουν με το όνομα του πώς το λένε, του άντρα. Ας πούμε η Μανώλινα, Δημήτρινα, η Γιώργινα. Ναι. Η Βαρέλενα, κυρία Βαρέλενα, έκοψε τα μηνύματα και ησύχασε το μυαλό μας. Ναι. Εδώ πάμε να κάνουμε Μαδάρα τώρα. Πότε να μπουν οι βάσεις για το γήπεδο και θα ασχοληθώ εγώ τώρα με τον Άρη. Εγώ που είμαι τώρα πάνω από τον Άρη. Σωστά. Πολύ πάνω. Γιατί να ασχολούμαι με τον Άρη? Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο, Μανώλη. Πολύ ωραία τα λες. Μπράβο, Μανώλη. Να ξαναβγείς, να σε ακούω. Εντάξει, τώρα αυτό μπορεί να γίνει και για το κουτσομπολιό, τώρα για να υπάρχει μου χαπέτη στο ράδιο τώρα, συγγνώμη, τώρα μπορεί να σας κάνω και αντίπραξη. Όχι, μια αλλά χαρά δεν το κάνω αυτό το πράγμα. Όχι, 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 ρε φίλε, σεβαστή άποψή σου. Να σε καλά, Μανώλη, να σε ακούμε έτσι. Επέτρεψέ μου και εμένα να διαφωνήσω. Εντάξει, ο άνθρωπος καλά. Εντάξει, γι' αυτό γίνεται η συζήτηση. Έτσι. Δεν μπορούμε... Έγινε, παιδιά, καλό. Να σε καλά, να σε καλά. Μια που είσαι και κοντά και 500 χιλιόμετρα που είσαι. Σου, πες είναι το αντίπαλό σου, είναι μια δυνατή ομάδα. Πες το καρτούν αυτό που είναι εκεί, για να δούμε. Και ξεσκίζεται κάθε χρόνο να σε κερδίσει. Καλησπέρα. Σε μια άλλη ομάδα του Πειραιά, δεν σε βλέπω περιγράφει. Τόσο μεγάλο, καλά, τόσο μεγάλη όρεξη. Περιγράφει το πάω ΚΑΕΚ. Πάμε, καλησπέρα. Τι άτιμο. Καλησπέρα. Πάντα λέω τελευταία λέξη. Καλησπέρα. Πολύ Γερμανία, ρε παιδιά, τι γίνεται. Άλλο, ο φίλος και αυτός από Γερμανία. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσύ, φίλε μου, το όνομά σου. Εσύ, φίλε, εσύ. Έλα, Ζαχώ, έλα, ρε, τα σου, ο Αργύρης από Γερμανία. Έλα, να το σου, Αργύρης. Πολύ Γερμανία σήμερα, τι γίνεται. Τι κάνετε, τι κάνετε, καλά. Προσπαθώ. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα, ρε φίλε.
Εντάξει, ο φίλος έχει απόλυτο δίκιο, συμφωνώ με τον προηγούμενο. Ωραίος. Και τώρα εντάξει, για τον Χρήστο τώρα ρε παιδιά από το Μόναχο. Άνθρωπος οδηγάει, δηλώνει παόξης, οδηγάει κίτρινο μαύρο λεωφορείο. Φυλάει τη φανέλα του Γκάλι στο σιρτάρι σαν το Άγιο Λάβαρο. Και τη μέρα που παίζει η ομάδα του στην Ευρώπη, αυτός πάει να δει τον Ολυμπιακό στη Φραγκφούρτη. Εντάξει ρε παιδιά τώρα με τον Όχο. Εντάξει, τι να πω εγώ τώρα. Η πλήρης αποδόμηση, είναι πολύ ωραία, η πλήρης αποδόμηση του Χρήστο από το Μόναχο. Καλά λέει ρε φίλε. Άσε μας ρε Χρήστο. Έλα πες τα. Θέματα δεν λέω. Το παιχνίδι με την Εθνική, θέλω να ρωτήσω κάτι για το παιχνίδι με την Εθνική, το είδατε? Το είδες το παιχνίδι? Κάναμε την εκπομπή εκείνη την ώρα, ρε, αλλά κάτι ξέρω. Κοίτα, λέγω, είχαμε χθες το ρετρό, το Μαρμίτα ρετρό κάναμε στο YouTube. Όλη παλιά παρέα με Μακουκούλα, με Ντρούλικ, με Μπουγάτσα κτλ. Και δεν ασχοληθήκαμε πολύ με το παιχνίδι της Εθνικής. Δεν μας είδες στις Αργύρες. Ήταν και αδιάφορο βασικά οι Αργύροι. Ήταν ξενέρωτο, αδιάφορο ήταν. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ξενέρωτο. Θέλω να σταθώ σε ένα σημείο ρε παιδιά μόνο και να μου πείτε λίγο την άποψή σας πάνω σε αυτό. Για πάμε. Όλοι οι παίκτες της Εθνικής παίζουν στο εξωτερικό πλην του Μασούρα που είναι στον Ολυμπιακό. Ναι. Για μένα παίζουν καλά. Παίζουν αρκετά καλά. Αυτοί που παίζουν στο ελληνικό πρωτάθλημα και παίζουν στην Εθνική, δες το Μάνταλο, δες τον Τζαβέλα. Όταν παίζουν στο ελληνικό πρωτάθλημα, θα σου πω εγώ το παιχνίδι με τη δικιά μου την ομάδα, με τον Άρη. Όταν παίζανε ενάντια στον Άρη, δώσανε το 150%, όχι βουτιές μέσα στην περιοχή να πάρουν πέναλτι, όχι τους χτύπησε το ηλεκτρικό ρεύμα τον Τζαβέλα να κερδίσει φάουλ, όχι να προσπαθήσουν να πάρουν προσπάθειες. Στο ελληνικό πρωτάθλημα τα δίνουν όλα και όταν παίζουν με την Εθνική, δίνουν το 30 και 40% των δυνατοτήτων τους. Εγώ αυτό είδα. Εντάξει, τώρα αυτό είναι θέμα... Εγώ θα συμφωνήσω σήμερα με τον Αργύρι πάνω σε αυτό που λέει, θα συμφωνήσω απόλυτα, ναι. Άσπα, αυτό είναι θέμα προσωπικότητας και χαρακτήρα του ποδοσφαιριστή. Εντάξει, τώρα ο Μάνταλος, μην πω ξανά τα ίδια. Και ο Τζαβέλας και ο Μάνταλος. Λέει ο Αργύρης, μια φορά ο Μπουχαλάκης δεν στήθηκε πίσω από τον αντίπαλο τερματοφύλακα να του κρέψει την μπάλα όπως έκανε με τον Κουέστα. Ναι. Εντάξει. Κατάλαβες. Είδες, πάρ' το Αργύρι, του έδωσε ασίς και καλάθι και φάουλ και σκόραρε ο Τρέγιας. Ωραία. Εγώ βάζω το Αργύρι, ωραία. Βέβαια, χθες και με την Ισπανία, πραγματικά ήθελα να τα δω παραπάνω τα μάτια, ήθελα λίγο να προσέξω τους παίκτες του Άρη που παίζει στην Εθνική, για να μπορώ να σχολιάσω, αλλά δεν μπόρεσα. Από τον ΠΑΟΚ ποιος παίζει στην Εθνική? Πασχαλάκης. Πασχαλάκης έπαιζε προχθές και δεν τον είδα. Είναι, και εγώ πέρασα έξω από το Ολυμπιακό Σάρι. Τάσο μια ερώτηση κλείνοντας. Η θύρα 4 θα ανοίξει για το παιχνίδι με τον Άρη? Έχει ανοίξει η θύρα 4 φίλε. Αδικαιώθηκαν τα αιτήματά σας που ήταν θέση ο παλιού του ΠΑΟΚ. Έχει ανοίξει η θύρα 4 φίλε γιατί βαρέθηκε να παλεύει μόνη της. Κανένας συμπορεύτηκε ενάντια στον αθλητικό νόμο και στους εμβολιασμούς και στα λοιπά. Ωραία. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Ο συμπορεύτηκε με κάτι που έγινε στον Άρη προχθές. Να σε καλά, έχει. Να σε καλή καλά. Συνέχεια. Γεια εγώ σας. Να επαναλάβω ότι η ανακοίνωση. Όπως στραβοκατάπια, ρε, με έκανε και στραβοκατάπια. Η ανακοίνωση των φίλων του Ολυμπιακού ήταν για την ΑΕΚ και για τον Άρη, ας πούμε, οι δύο ομάδες που πέρασαν από τον Βόλο. Άμα ήταν και ο ΠΑΟΚ, για τον ΠΑΟΚ θα έλεγε. Καλησπέρα. Ναι, ναι. Βέβαια, αν αυτό γινόταν στο Καραϊσκάκι, δεν ξέρω τι βγάζανε οι φίλοι της Πυρασικά. Ναι, όπως στραβοκατάπια. Καλησπέρα, φίλε. Άντε, καλά, σε να μιλάω εγώ. Ο πρώτος και μετά ο τελευταίος, μην καλείτε. Έχουμε τέλος εκπομπής. Καλησπέρα. Πάρε ποιες νερό, μην χάσουμε και το ίδιος και έχουμε άλλα. Πού να φας τη γλώσσα σου, κάτσε. Και έλα φίλε, καλησπέρα. Έλα, ακούγομαι. Εσύ ακούγεσαι βλέπω το πηγάδι. Ναι, καθαρά. Ο 51. Νάτος, 51. Ω, καλός το 51. Καλά φίλε. Είμαστε καλά. Έλα ρε 51. Λοιπόν. Ο Άρης είναι αήθητος, εδώ και ξέρω εγώ από καταβολής στο κόπο Λιπερταδόρες. Δεν έχει χάσει ποτέ. Και εσύ στο Champions League. Και εσύ στο Champions League 51. Αήθητος είσαι. Άστερε Ζαχαρία. Παραπληροφόρηση. Γιατί παραπληροφόρηση είναι ότι είσαι αήθητος στο Champions League. Παρακαλώ. Πάτε να πω στον Τάσο πρώτο. Τάσο με θύμισε σήμερα ρε φίλε. Και ποιος είσαι εσύ που θα μιλήσεις για το Κούπερ. Φιλαράκι του. Ρε Κώστα, δημοκρατία έχουμε, ρε Κώστα, ναι, δημοκρατία. Ο Κώστας ήταν, κάτσε καλά ο Κώστας. Δεν ήταν ο Μπουγάτσας. Δεν ήταν ο Μπουγάτσας. Δεν ήταν ο Μπουγάτσας, σου λέω.
Δεν ήταν ο Μπουγκάτσα, μπερδεύεσαι. Ο Μπουγκάτσα ήταν και είχε πάρει ακροατή και τον έλεγε και ποιο εσύ που θα μιλήσει για το Κούπερ. Δεν ήταν ο Μπουγκάτσα, ήταν ο Σλαμά. Δεν ήμασταν εμεί τότε στη Μαρμίτα, δεν ήταν ο Μπουγκάτσα. Σε φίλο του Τάσου Αριανό από την Κατερίνη. Πώ λεγόταν Κώστα. Ο Κώστα, ο Καραδίμου. Καραδίμου, Καραδίμου. Εδώ πειράζει, εντάξει. Επίση ήταν τελευταίο, Ζαχαρία. Παρακαλώ. Γιατί δεν λε την αλήθεια στον κόσμο, στο λαό του, του Λίπερο. Ποια είναι η αλήθεια, πες την εσύ, εγώ λέω ψέματα. Στον Άρη, πες ότι η ομάδα λέγεται ο Άρης. Ο Άρης λέγεται. Και το καταστατικό, το καταστατικό του Άρη, το καταστατικό του Άρη, επειδή είσαι εντάξει, καταλαβαίνω τα έκθυρα 4 δεν είναι τελευταία, δεν πάνε καλά. Λοιπόν, το καταστατικό του Άρη, αν θέλεις, σου στέλνω και φωτογραφία, λέγεται ο Άρης. Κατάλαβες, ο Άρης. Αυτό είναι το όνομα. Τι, γιατί... Όχι, δεν λες αυτό. Εσείς άλλο λέτε. Εσείς άλλο λέτε. Εσείς λέτε ότι άλλαξε και λέγεται ο Άρης. Αυτός που σας το είπε το παραμυθάκι όμως δεν είχε δράκο μέσα, είχε μόνο τον Κοντζίλα. Τώρα εντάξει. Ομάδα, ο Άρης. Ο Άρης Θεσσαλονίκης λέγεται. Ο Άρης. Τι να κάνουμε, να σου στείλω το καταστατικό άμα θέλεις. Το εξώφυλλο, να δεις ότι λέγεται ο Άρης. Αν μιλάμε και συζητάμε, θα λέμε ο Άρης. Εσύ άμα θες λέγεται ρε φίλε και ο Πάουκ. Άμα θες λέγεται και ο Πάουκ. Να είσαι καλά, έχω άλλη μία γραμμή, δεν έχω χρόνο. Σε κλείνω. Λίγο, ακόμη σε τι άκουσα, μίλησε πάνω από 3 λεπτά. Πάμε στον τελευταίο φίλο. Καταρχήν, τη φανέλα του Γκάλη την έχω πουλήσει. Κατά δεύτερον, από μικρό παιδί ήμουνα σύλλαβο τη Ελλάδα. Ένα λεπτό έχει. Ένα λεπτό και πολύ. Είναι ασπρόμαυρα. Ναι. Και κατά τρίτον, το λεωφορείο του Μονάχου είναι μπλε. Και τώρα έχουμε κανονίσει με μια εταιρεία να γίνουν ασπρόμαυρα. Με έναν δικέφαλο αετό απάνω. Λοιπόν, όσοι θέλουν για να καταλάβουν ποια είναι η αλήθεια. Εσύ και με κατά την τρίτον, αλήθεια είσαι άσο. Και κατά τρίτον τα λεωφορεία είναι μπλε. Είναι μπλε με άσπρο, γιατί είναι το μόνο που έχει μπλε. Λοιπόν, και κατά τρίτον, χτες φίλε μου Τάσο και Ζάχο να πω ήταν υπέροχοι. Απλά έπρεπε να βάλεις την κουκούλα εκεί πέρα, αυτό να πούμε. Ποια κουκούλα βρε άσχετε, σκούφο λέει. Πολύ πιο ωραίος. Σκούφος λέει, βρε, ποια κουκούλα βρε. Το φορούσε το σκούφο. Μας έφερε ένα σκούφο. Ο οποίο σήμερα εντάξει καλά χαρίστηκε σε φίλο του Άρη, έτσι. Μπράβο, καλά έκανε γιατί μου έφερε ένα σκούφο ο άλλο που ήταν για 8 χρονών παιδάκι να πούμε. Κατάλαβε, πού να χωρέσει. Επειδή είμαι άπλα. Εσύ είσαι άπλα. Επειδή είμαι άπλα. Ναι. Και επειδή είμαι άπλα. Σάπλαστα, σάπλαστα. Ξέρει, 18 το μηνό έχει ποδαράκι με πατσά ποδαράκι να πούμε. 18 τι, Δεκεμβρίου. Νοεμβρίου, βρε, μαμά κουκούλα. 18, 15 είναι τώρα. 15 έρχεσαι δηλαδή. Ναι. Ωραία, φεύγουμε εμείς Γερμανία. Γεια σου. Έφυγε αυτός, πάει τον έστειλα. Έναν ακόμη άντρα. Έχουμε φίλο. Καλησπέρα. Τι Γερμανία είναι αυτή, ρε. Καρέ, όχι καρέ. Φουλ. Καλησπέρα. Έλα, μάγκες. Νάτος. Θα κλείσει την εκπομπή εσύ. Γεια σου, Γιώργα, ρε. Άντε να ακούσουμε και έναν άνθρωπο από Γερμανία να μην ακούμε. Γεια χαρά, λοιπόν. Να πιάσουμε λίγο τα θεματάκια. Πάμε. Ένα-ένα. Καταρχήν για την εθνική θα πω εδώ το εξής. Εμένα μου θύμισε αυτή η εθνική στις αρχές που ήταν ο Σάντος. Δηλαδή δεν ξέρω πραγματικά με ποια κριτήρια μπορεί ένας παίχτης να παίξει στην εθνική. Ό, θυμάμαι ότι παλιά έπρεπε να έχει τουλάχιστον 30, 40, 50, δεν ξέρω, καλές εμφανίσεις για να μπορέσει να παίξει στην εθνική. Εγώ λέω για παράδειγμα... Για να παίξει εθνική έπρεπε να παίξει τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ, Γιώργο. Καλά σου λέει, το Μήτογλου πήρε τώρα με 3 εμφανίσεις, 2 εμφανίσεις. Ναι, δεν πάω τώρα 30 χρόνια πίσω, εγώ λέω τώρα τα τελευταία 15-20 χρόνια. Λοιπόν, ο Μιχαηλίδης για παράδειγμα, ο Μιχαηλίδης δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην εθνική. Είδα και το Γούτα, είδα τα center back, είδα και αυτόν εδώ τον ομογενή που παίζει στη Γερμανία. Άμπαλοι όλοι τους, δεν ξέρουν με την μπάλα. Ούτε χαμηλά ούτε τίποτα. Πραγματικά έπαθα μεγάλη έκπληξη ότι δεν υπάρχει αυτή η τεχνική κατάρτιση. Είδαμε 3-4 παιχτάκια που παίξανε μπάλα. Στα λόγια μου. Και είδα και στο τέλος τον Τζόλι που ήταν και βαρύς. Δεν ξέρω το επειδή είναι συνέχεια αλλαγή δεν παίζει. Αλλά δεν μου άρεσε αυτό εδώ το πράγμα. Είδα μια Αλβανία στο τέλος τα τελευταία 20 λεπτά που ήθελε να πάρει το μάτς. Μόνο και μόνο το για Κόσοβο, λες, το Κόσοβο. Το Κόσοβο ακριβώς. Ναι, το Κόσοβο. Εντάξει. Και στο τέλος ήμασταν και τυχεροί. Εγώ δεν το δέχομαι αυτό, πραγματικά. Και από εκεί πέρα... Τι θα λέγαμε και οι ίδιοι αν έμπαινε το 1-2 εκεί. Για μένα δεν υπάρχει αδιάφορο μάτς όταν παίζεις με το εθνόσημο. Ίσα-ίσα έπρεπε αυτά εδώ τα μάτς να ρίξουν ένα
ένα ταλιράκι να ρίξουν 3 γκολ, τουλάχιστον να μπουν λίγο μέσα στο θέμα. Δεν δέχομαι πραγματικά, αλλά θα μου πεις τώρα απ' την άλλη, όταν έχεις τέτοια ελληνική ποδοσφαιρική ομοσπονδία, περιμένεις να έχεις και καλή εθνική. Ούτε αυτό εδώ το δέχομαι. Τρέχει τώρα, παρακαλάει τον προπονητή αυτό να δει που για μένα δεν έχει... Δηλαδή ποιο να έπαιρνε, Γιώργο, ποιο να έπαιρνε στην εθνική. Στους παίχτες, εννοείς. Ναι. Ο Μιχαηλίδης, για παράδειγμα, είναι κλάσης ανώτερης. Ναι, ο Μιχαηλίδης τι έχει κάνει στον ΠΑΟΚ φέτος, δηλαδή, και να τον πάρει την εθνική. Για πες μας. Ο Μιχαηλίδης τον έχει κάνει... Ναι, τι έχει κάνει ο Μιχαηλίδης φέτος. Τι έχει κάνει στον ΠΑΟΚ. Είναι παιχταράς. Αυτό δεν είναι τώρα επιχείρημα, μου λες. Εσύ, Τάσο, είναι ο μοναδικός αμυντικός που μπορεί να κάνει τεχνίδια από πίσω. Δεν το βλέπεις εσύ αυτό εδώ στο ελληνικό το πρωτάθλημα. Εγώ το βλέπω, αλλά πες μου ποια είναι η διαφορά με τους υπόλοιπους στη θέση που παίζουν από αυτόν. Δηλαδή, τι είναι τόσο καλύτερος από τους άλλους, ας πούμε. Πολύ πιο καλύτερος είναι. Αυτή είναι η προσωπική. Εγώ δεν το έχω δει φέτος ακόμα από τον Μιχαηλίδη. Εντάξει, αυτό είναι... Εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ νωρίς ακόμα για εθνική για τον Μιχαηλίδη. Κοίταξε, ο Μιχαηλίδης έχει 2-3 ελαττώματα. Πρώτον, δεν έχει ακόμα τη θέση. Εντάξει, δεύτερον... Ωραία, άσο Μιχαηλίδη, ποιον άλλο να παίρνει. Ποιον άλλο να παίρνει. Δεν ξέρω ποιος παίζει έξω, δεν ξέρω ποιος παίζει μέσα. Αυτή τη στιγμή πάντως στο κέντρο ήταν χάλια. Αυτός εδώ κοντός που παίζει στην Τουρκία δεν μπορούσε να παίξει δηλαδή. Μακασέτας είναι τραυματίας, Σιώπης, ρε παιδιά, δεν έπαιζε. Στο προηγούμενο παιχνίδι δεν έπαιζε. Με την Ισπανία έπαιζε, χθες δεν ξέρω. Χθες δεν βλέπαμε. Με την Ισπανία έπαιζε ο Σιώπης. Τέλος πάντων. Και αυτή εδώ τώρα, εντάξει, άμα σας αρέσει σας αυτή εδώ η εικόνα, εγώ τι να πω. Δεν μου αρέσει. Εγώ συμφωνώ, Γιώργο, για να κλείσουμε εγώ τουλάχιστον. Πολύ χάλια. Τα σχόλια μου που έχω κάνει, θεωρώ ότι αυτή η εθνική, δεν ξέρω τώρα ο προπονητής πόσο καλός ή πόσο μη καλός είναι, θεωρώ ότι στερείται ικανοτήτων και δεξιοτήτων. Έτσι. Θεωρώ πολύ φτωχή σε ικανότητες αυτή την εθνική, το ρόστερ, και θεωρώ ότι δεν θα πάει πουθενά τα επόμενα χρόνια. Άλλο να έχει προοπτική, το καταλαβαίνω, να έχει παίχτες δηλαδή που θα βγουν. Δεν έχουμε center for, δεν έχουμε αμυντικό χάφ. Τίποτα δεν έχουμε. Εντάξει, παιδιά, να πάρουμε τον Έκτορ Ραούλ Κούπερ που έκανε 4 αλλαγές σε 4 χώρες. Α, και να πάρουμε τον Αναστασιάδη, ρε, και εσύ. Τα Αναστασιάδη θα πάρουμε, άσε μας και εσύ τώρα. Τέλος πάντων. Έλα, λοιπόν, σε κλείνω, Γιώργο, δεν έχουμε ώρα. Και αύριο εδώ θα είμαστε. Έγινε, Μάκες. Να σε καλά. Να σε καλά. Να πω 88-79 κέρδισε η ΑΕΚ την Ρίγα, έτσι τελικό. Τάσο, επίλογος. Χαμός γίνεται στους ΑΕΚΣΕΔΕΣ. 25.000 έχουν πουληθεί εισιτήρια ήδη. Για το μάτς του Ολυμπιακού. Βέβαια έχει προβλήματα, έτσι. Τελευταίο πρόβλημα ο Τζαβέλας. Γύρισε με ενοχλήσεις από την Εθνική. Έχει και το γνωστό πρόβλημα με τον Ελβετό Αστέρα που έχει φέρει εκεί πέρα. Τον Τζούμπερ, πώς το λέω, το παλικάρι αυτό. Τζούμπερ. Και τον Αραούχο. Δηλαδή, ένα τέλειο παραπέξει τώρα για κρίσιμότατο με τον Ολυμπιακό. Τι τυχεροί που είναι οι Ολυμπιακοί, ρε φίλοι, και τι άτυχοι που είναι. Εγώ να βάλω και τον ΠΑΟΚ τώρα μέσα σε αυτό, γιατί αν έρθει σταυρός αυτό το παιχνίδι και πάρει διπλό ο ΠΑΟΚ, είναι ότι καλύτερο αυτή τη στιγμή. Θα μειώσει την απόσταση σε 2 βαθμούς από την κορυφή. Mm-hmm. Απλά τα πράγματα. Οπότε με ενδιαφέρει εμένα το μάτς, φίλε Εμμανουήλ. Με ενδιαφέρουν και άλλα μάτς όταν πρόκειται για την ομάδα μου, φίλε Εμμανουήλ. Κατάλαβες. Σωστό είναι αυτό, όλα. Λοιπόν, δεν παίζουμε μόνο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους τους φίλους. Όλους τους ακροατές και τις ακροάτριες εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα για την τεράστια και σήμερα συμμετοχή. Χαμούλης έγινε άλλη μια εκπομπή. Να ευχηθούμε καλή εβδομάδα. Αύριο τα λέμε πάλι στις 8 με νέα Ράδιο Μαρμίτα. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμα του Λίμπερο και σε σένα, Ζάχο. Να σε καλά, να σε καλά, Τάσο. Καλή ξεκούραση. Δεν πρόλαβα να του πω αυτή την είδηση και να κλείσουμε να πάμε στους τίτλους ειδήσεων. Αχ, δεν μπορούσα να του την πω. Αλλά μόνο έτσι θα την διαβάσω. Και βλέπω και μια φωτογραφία με τον επόπτη. Κουνούπια χούλιγκανς διέκοψαν τον αγώνα. Απίστευτες εικόνες σε αγώνα Αλφα Φωκίδας. Καθώς οι ποδοσφαιριστές και οι διαιτητές έδωσαν μάχη με τα κουνούπια. Καλά, ρε παιδιά. Νοέμβριο έχουμε. Μέσα Νοεμβρίου. Κουνούπια. Πραγματικά. Εντάξει, όντως δείχνει εδώ τον επόπτη. Πραγματικά σκυμμένο. Δεν είδα. Υπάρχει και βιντεάκι. Θα το δω όταν πάω σπίτι. Τι να πω, εντάξει, είπαμε, κλιματική αλλαγή. Λοιπόν, κάπου εδώ η Ράδιο Μαρμίτα τελειώνει. Εσείς φυσικά θα μείνετε συντονισμένοι στο Λιμπέρο 107,4.
Εμείς αύριο ξανά πρώτα ο Θεός, στις 2 η ώρα με τον Κώστα Παπαδομανολάκη και την Άννα Ορφανίδου και την Άρχο μου την Άρα μου, θα έχουμε την εκπομπή Τριγκολόρε το βράδυ. Λόγω υποχρέωση δεν θα μπορώ να είμαι εδώ πέρα. Οπότε αύριο στις 2 ξανά εμείς πρώτα ο Θεός, κλείνουμε την εκπομπή. Αντώνης Κουλάλης έρχεται για να σας κρατήσει την τροφιά μέχρι τις 1 η ώρα. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.